Καλημέρα σας. Ο κύριος Μιχάλης Μπεζενόγλου. Pardon. Μιχάλης Μπεζενόγλου, λέω, εσείς είστε. No. Δεν είστε ο κύριος Μιχάλης Μπεζενόγλου. No. Και πώς λέγεται. Michel. Michel Bezen. Μπιζέν. Bezen. Μπιζέν. Bezen. Μπιζέν. Bezen. Δώστε μου την ταυτότητά σας, σας παρακαλώ. Δεν έβγαλα καινούργια ακόμα. Μας κάνει και παλιά. Μάλιστα, μάλιστα. Εδώ γράφει Μιχαήλ Μπεζενόγλου. Oui. Κύριε, είστε ή δεν είστε ο Μιχάλης Μπεζενόγλου? Ακούστε, μαντά, πιστεύω ότι δεν μας ακούει κανένας. Είμαι γνωστός ως Michel Bezen. Το Μιχάλης ακούστηκε μόνο μία φορά στην βάφτισή μου. Από τότε εξαφανίστηκε. Λαμπρά! Σύμφωνα με το παρόν ένταλμα που εκδόθηκε την 3η 13 Τρίτου του τρέχοντος, το κράτος δεσμεύει κινητή και ακίνητη ιδιοκτησία το φιλέτη Μιχαήλ Μπεζενόγλου του Αθανασίου και προβαίνει σε σύλληψη και προσωποκράτηση αυτή. Ακολουθήστε με παρακαλώ, κύριε. Qu'est-ce que vous voulez dire? Αχ, κύριε, λάβατε το ενημερωτικό σημείωμα από το Υπουργείο. Oui. Σας επιδόθηκε επιστολή με διαταγή πληρωμής οφειλών. Oui. Σας επιδόθηκε το εξώδικο. Mais oui. Τι άλλο θέλετε να κάνουμε? Να στείλουμε τα τάγκς! Άντε ρε παιδιά, πείτε μέσα να αρχίσουμε, πείτε! Μα δεν υπάρχει τίποτα, μόνο μουρ. Μούρα! Μουρ στα γαλλικά είναι η τύχη, ο Μοντιέ. Α, μουρ, τύχη. Συγγνώμη, μόνο αυτά έμειναν. Δυστυχώς πρέπει να φάει και κάτι ο καλλιτέχνης. Α, καλά. Πόστε ρε παιδιά, πείτε μέσα να αρχίσουμε. Αλλά τζάμπα φωνάζω παλικάρι μου. Αυτό το παίρνω και μοναχή μου. Σας παρακαλώ, κύριε. Σας ξορκίζω στην ψυχή της μανούλας σου. Μόνο, μαμά. Μέσα σε αυτό το πέρα το καλάθι βρίσκεται όλη η ιστορία της οικογένειάς μου. Σας παρακαλώ, μην το κάνετε αυτό σε μένα. Δεν είναι προσωπικό, κύριε. Τη δουλειά μου κάνω. Ποια είναι αυτή η δουλειά η οποία κλείνει σπίτια, ρημάζει περιουσίες, εξαπλώνει πάρτις όπως εμένα? Η δικιά σας δουλειά, κύριε, που σας κατάτησε έτσι. Ακολουθήστε με. Δεν φταίω εγώ, η μοίρα μου τα φταίει. Πείτε της να περάσει από το δικαστικό επιμελητή να δώσει κατάθεση. Αφήστε το κάτω. Ζάμε. Το καλάθι και το περιεχόμενο ανήκουν στο κράτος. Υποσύγγελε. Δεν είναι πράγματα αυτά, κύριε. Είναι τα δικά μου πράγματα. Αφήστε το, είναι τα δικά μου. Άμα, φαγώθηκες. Παιδιά! Πούστε ρε παιδιά! Πεθαίνω, μαντάμ. Εσείς σας αιτία για το θάνατό μου. Και αν βγάλετε αυτή τη θηλιά από το λαιμό μου, το κύτταρο και το τριγνισμένο λαιμό μου, μη με πονέσετε. Παιδιά! Πούστε ρε παιδιά, πρωινιάτικα και έπαιζα σε φαλαμπό! Κάτσε ήσυχα ρε παλικάρι, κατέβα κάτω να το συζητήσουμε! Ζωή χωρίς χαλάτι είναι ζωή χαμένη. Ασκεπολίσταση σε παλικάρι μου! Αντίο, μαντάμ. Θα πεθάνω και θα έρχομαι στα όνειρά σας. Ιησούς Χριστός μη κάνει όλα τα κακά σκορπά, στα άριστα βουνά και στα κάρπατα δέντρα. Πάρ' το βρε, πάρ' το σκασμένο το καλάθι. Oui. Πού είμαι, αλλά κατέβα κάτω, να κοιμάμαι ήσυχη τα βράδια. Τάκο. Τι είναι αυτές οι παλιατζούρες ρε αγόρι? Παπα. Σας παρακαλώ, κύριε. Δεν είναι παλιατζούρες. Είναι ό,τι απέμεινε από την οικογένεια Μπεζενόγλου, της πιο γνωστής οικογένειας της σύγχρονης Ελλάδας. Και εσείς, αντί να προστατεύσετε τα τελευταία απομεινάρια αυτής της οικογένειας, θέλετε να τα κάψετε. Θέλετε να μας εξαφανίσετε σαν τους δεινόσαυρους. Άκου! Εμπρός, Μάρς, γενοκτονία, θάνατος στην οικογένεια Μπεζενόγλου. Θάνατος. Φτάνει πια βρε αγόρι μου, με έχει σηκωθεί η τρίχα. Εγώ μια απλή δημόσιος υπάλληλος είμαι. Τι με τυραννάς με τα θανατικά σου ρε παιδάκι? Σου έκανα εγώ τίποτες, δεν σου έκανα. Και στο κάτω-κάτω, άμα είσαι από τέτοια οικογένεια που λες, και παλιά και ιστορική, και δεν συμμαζεύεται, ντροπή σε βρε που τους ξεφτέλησες έτσι. Χρωστάς δεξιά και αριστερά. Από εδώ σε κυνηγάν, από εκεί σε τρέχουν. Λες θα πληρώσεις, δεν πληρώνεις. Τα κουκουλώνεις από εδώ, τα κουκουλώνεις από εκεί, βουτυγμένος μέσα στα ψέματα, από την κορφή μέχρι τα νύχια. Ποιος φταίει? Εσείς! Παλάβουσες μωρέ! Δεν το βλέπετε ότι είμαι άρρωστος? Άντε μέσα να σε κάνουνε καλά! Η αρρώστια μου είναι κληρονομική. Ποιο βρε είναι κληρονομικό? Το να χρωστώ, το να κουκουλώνω, το να λέω ψέματα. Έχει να κάνει με την κατάρα του ονόματος Μπεζενόγλου. Είναι βαθιά ριζωμένο μέσα στο αίμα μου, είναι μέσα στο DNA μου.
Χρειάζομαι επιγόντως ιατρική περίθαλψη. Αυτό να λέγεται. Άντε πάμε, πολλά είπες και όσο πας χαζεύεις και περισσότερο. Άντε, πού είστε ρε παιδιά, πού είστε ρε παιδιά. Πάμε ρε παλικάρι, πού. Τι είναι αυτό ρε πουλάκι μου. Ένα πουλάκι. Φιν, αφού με φημώνετε. Αφού με πνίγετε. Δεν με αφήνετε να σας πω μια ιστοριούλα. Δεν παγωμένη. Ακούω να πεθάνω. Ένα αστείο κάναμε, Λεβέντη μου. Πάρτε το κορδί μου και κάντε το ό,τι θέλετε. 10 λεπτά σας ζήτησα να σας πω μια ιστοριούλα. Σας ζήτησα πολλά. Όχι, τι πολλά καλέ. Μόνο μια ιστοριούλα να πεις, 10 να πεις. Όλα το πρωινό δικό σου είναι. Μην νομίζεις εγώ για σένα ξύπνησα και ήρθα εδώ. Αλλιώς σπίτι θα ήμουν, θα κοιμόμουν ακόμα. Αλλά σε παρακαλώ ρε παλικάρι μου, κατέβασε το αυτό και πες μου την ιστοριούλα. Όχι! Θα την πω σηκωμένο. Σηκωμένο. Γιατί όχι, αγόρι μου, και έτσι καλά είναι. Τι λέγαμε. Έλεγα ότι η αρρώστια μου είναι κληρονομική. Βέβαια, θυμάμαι. Τι θυμάστε. Ό,τι θες εσύ θυμάμαι, παλικάρι μου. Να τα κουκουλώνω, να λέω ψέματα, έχει να κάνει με την αρρώστια. Βέβαια, είναι κληρονομικό. Έτσι το λέτε. Γιατί με περνάτε για τρελό. Μην το κουνάς αυτό πολύ βρε πουλάκι μου, σφαίρα είναι, δεν ξέρεις ποιο είναι το όνομα, γράφει πάνω. Ποιος είμαι, εσύ. Δεκάρα δεν δίνεται για την ιστοριούλα μου. Το μόνο που θα σε ενδιαφέρει είναι η ζωή σας. Ακουλόγια. Καλέ, εγώ θέλω πάρα πολύ να ακούσω την ιστοριούλα σου. Πες μου, σε παρακαλώ την ιστοριούλα σου. Πες μου, σε παρακαλώ. Ντάκο, θα την πω, αλλά να με ακούσετε προσεκτικά. Στην ψυχή της μανουλίτσας μου. Σύρας! Έχει να κάνει με ένα μικρόβιο, το οποίο μπαίνει σιγά. Voilà, s'il vous plaît. D'accord. Merci beaucoup. Έχει να κάνει με μια αρρώστια. Με ένα μικρόβιο που μπαίνει βαθιά μέσα στις πλώρες μου. Στην αρχή ξεκινάει αγαθά. Προχωράει και σε κάνει δικό του χωρίς να το καταλάβει. Έτσι λοιπόν και η ζωή μου ήταν βουτυγμένη μέσα στην κατάρα το Βεζελόγλου. Αλλά αυτά ξεκίνησαν τότε από ένα ψέμα που έγινε για καλό σκοπό. Πάμε! Μέσα! Δεξιά πήγαινε! Βαθιές ανάσες, κόρη. Κεράτα τις φωνές, δώσε δύναμη στο σπρώξιμο. Ανοιχτά είναι. Σταμάτα, κύρα Βασιλική, η δικιά μας είναι. Γιατί μάλλον να χτυπάς συνδυματικά. Το ξέχασα. Ήρθε. Όχι ακόμα, αλλά αφού είπε θα το φέρει σήμερα, θα το φέρει σήμερα. Μη σκάεις. Ναι, λαμπρίνια, μα το σήμερα έχει από το πρωί και εδώ κοντεύει να βραδιάσει. Του την είδα βράχνιας από τα κουκιτά. Αχ, θα μας μυριστούν, θα με μαδίσουν στέλιους, θα με διώξω από το χωριό. Τι λέω στο κουράφ, θα με τάψει κάτω από τα σπαρτά. Σιγά, Μαρία, μην τα κάνει όλο αυτό ο Στέλιος, ο αγαθιάς. Στέλιο Πιζινόγλου του λένε τον άντρα μου. Να με σχορνάς, κύρα Βασιλική μου. 9 μήνες τώρα εσύ και με την κοιλιά και με τη μαξλάρα και χαμπάρ δεν πήρε ο αχάμπαρος. Ένα που πούτσα και σένα. Άξιζε καλύτερη τύχη από του Στέλιου, του συντημένου του μεγαθιά κόρη. Του τους κουντεύει τα 50 και πιότερα χάπια καταπίνει παρά νερό. Να κοιτάτε τη δουλειά σας. Εσείς τέτοιοι που μη βάλετε να παίξουν τέτοιο θέατρο. Αχ, θα του χάσω τον κουβαλιετή. Για να μην του χάεις του κάνουμε κόρη. Εσύ δεν έκλειγες πως η μάνα του θα σας χωρίσει άμα δεν του κάνεις σπιτί. Εσύ δεν έρχοσαν στο σπίτι μαξιμέρωτα και έλεγες πως ήδη ετοιμάζα άλυνα για δάφτο. Μωρέ, δόξα να και ο Θεός του, ξεφορτωθήκαμε από εδώ μέσα του παλιόγρια. Θεέ μου, σχόραμε. Από το πρωί δεν έλεγε να ξεκολλείς. Μέχρι τους σκότης πήγε. Σκότης πήγε. Σκότης πήγε να ταΐσεις και πάλι εδώ θα πας στα κοφισίλια, εγώ μη κολουσκάς. Κάτσε να τον πασάρεις εσύ του μουρουδέλη που θα σου φέρω εγώ αμπόλ και ούτε που θα ξαναπατήσεις το ποδάρι εδώ μέσα η σπιτοκλίστρα. Θεέ μου, ξανασχόραμε. Θα κανάσεις.
τώρα το γλυκό. Μήτη και τα μπέρδεψα, μήτη και τα λάθεψα. Αγόρι μου είχαν πει και εγώ είπα. Του δικός όμως του είδε με τα μάτια μου. Σαν να κατέβγας μπόλ για να το κανονίσω. Και δεν το θέλει μάλλον σίγουρα πράγματα. Άντε πάλι. Συ λέω, άμα θα μπορούσε θα στο έδινε από την κοιλιά. Άντε τότε τι κάθεσαι. Σύρι μην πέσει ο άνθρωπος πάνω στην πυθυρά μου και λίμουν όμως. Καλά λες. Πώς πένατε. Κατά πρωί. Βόκρα, βόκρα μου. Και εσύ τρως πένατε. Καλώστη. Άρχι πάλι τραγούδ. Άιντε να βγει μονάχο γιος να βγει και κανακάρις. Και εσύ παρθένω πάνω για του πόνου δεν να πάρεις. Όχι, δεν αντέχω, τελειώνω. Του Θεού είναι αυτά πιο γενναία. Καλή ψωμί να το σκάσω να το βγάλουμε. Έλας Μαρία, ένα φορνού καρδάλια θα είχαμε βγάλει σαν τα τώρα έτσι όπως πάνε. Και εσύ Μαρία Βασιλική, που λεργίζεις, φίξε λίγο. Δεν πας στο σπίτι σιγά σιγά. Και μόλις με το καλό ξεμητής του μουρέι, στέλνω και σε φωνάζω. Ναι, θα είσαι μια καλά σκραμμαμή, που θα φύγω εγώ και θα αφήσω τα μοναχών του να κουνώ. Η γάμα η κάθε την τραγουδιά, αυτή να διώξεις, η γιαγιά θα φύγει. Δίκιο έχει μάνα Λαμπρινή. Άρα να πηγαίνεις και εσύ σιγά σιγά. Άιντε του δρόμου. Τι λες κύριε Βασιλική, εμένα μιλάς έτσι που καμωτούσα για σένα. Σύρι Χριστιανή μου να δεις αν έρχεται. Ποιος? Άμα, καλά λες Μαρή, μπορεί να έχει φτάσει ο άνθρωπος δηλαδή και εγώ να κάθομαι εδώ. Γεια σου να φτάσει να βρινεί. Ο γιος του Γιαγιανούλα. Γεια σου. Πάλι εδώ τριγυρίζει αυτός. Εγώ του είπα να πάει να παρακολουθεί στον καφινέ. Και όταν θα έρθει, θα του φωνάξουμε. Δεν λες για άντρες αυτές. Έχει αγωνία αυτιά. Μια εισήγα, 10 αυτός. Γι' αυτό ας πάει η Λαμπρίνη να δει αν έρχεται και να του ξαναστείλει πίσω. Εγώ τώρα να πάω να βρω τη Στέλιο. Ποιο περιμένουμε τώρα τα Λαμπρίνη. Τώρα θα τη στέλνω. Ποιο περιμένουμε να έρθει από πόλη Λαμπρίνη. Από την πόλη πέσει με πόλη γιατί με το Στέλιο και με το Στέλιο δεν έρθεις. Ποια περιμένουμε να πάει να βρινεί. Του κουμπάρου. Του κουμπάρου. Άρα ρε αυτός δεν πέθανε πρόπερς. Έτσι λέγανε. Αλλά τι σου είναι αυτή η γιατρή της πόλης. Να τα φάρμακα, να τα ψαλίδια, τους σήκωσαν από την χρόνια. Τους αρχίσουν να πριν και με γυρίσμα και χέρια, γιατί το επόμενο πράγμα που θα τρακτήσεις θα το κατηγάρει. Φεύγω, γεια σου Γιαγιανούλα, γεια σου. Τώρα αυτή του Στέλιου πάει να βρει τον κουμπάρο. Τι θα τα λένε Γιαγιανούλα, σειρά και κουμπάρους. Γιατί αλλιώς τι σόη κουμπαριά είναι. Γι' αυτό σύρε και εσύ να βρεις δουλειόκας. Γιατί με πήρε παράμερα και μου είπε πως όταν θα ξαναρθεί, αν δεν το έχουμε βγάλει, θα μας στείλει όλες στο διάολο και θα πατήσει δικιά να του ξεκινήσουμε Ο Στέλιος σου μου τα είπε αυτά. Ο Στέλιος. Α, παπά. Δεν μιλάει του Στέλιου σου. Δίρλα ήταν. Δίρλα Στέλιος. Άι τη Μαρίδα δεν το έβαζε σου στόμα τα νιάτα. Τώρα θα του βάλει τα παγώνιψη γιατρός. Παραπάταγε, σου λέω. Παραπάταγε. Αν πρέπει πάντα να του σκάσει την πατέρα μου την έσπηρη. Και σήμερα είναι η πρόκοψη. Φίξει λίγο. Άρε ποιος ξέρει τι τράβηξε η γιο σου μέχρι να σε του σπίρει. Θα τη σκοτώσω κύριε Μαμή. Πρόλαβε τη Λαμπρινή να πιάσει τα μυρολόγια. Ξανάσεις εσύ και μη σημαίνει. Και όταν με το καλό πάρεις το πιτσιρίκι σαν αγκαλιά, χειράκια φέντρα θα είσαι. Έρθει η μάνα! Παραπήραγα απ' έξω να τη δω να παίξει, να έρθω να δω τη Βασιλικόλα. Τι κάνει Βασιλικόλα? Βάει, Στέλιου. Πουνά! Πουνό Στέλιου. Πουνά πουλί! Πουλί πουνό Στέλιου. Ακόμα τίποτα κύριε Μαμή! Άμα είχαμε κάτι θα στο κρίναμε και Στέλιο. Λες να γυρίσει πίσω το μωρέ! Θεός φυλάξει τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Το μόνο σίγουρο είναι ότι το μωρά είναι στο δρόμο. Όχι, να μην φτάνει. 1000 χρόνια να ζεις κύριε Μαμή! Να μου το βγάλεις γύρω! Να μην μοιάς! Να μην φέρει! Να του βγάλει ο θύμιος σαν του πατέρα, να φουρτώνει τη σταφίδα του χουράβου και να λένε όλοι να τους ο θύμιος, ο γιος του Στέλιου του Μπιζινόπουλου. Κύριε Μαμή, τα χάπια του. Τα χάπια του, τα χάπια. Όχι το για την πίση του άλλου. Όχι το για του ζάχαρου του άλλου. Αυτό. Όχι αυτό μου κάνει και θουλώνω Βασιλικόλα! Άνοιξε το στόμα και Στέλιο. Θα είναι ότι πρέπει σήμερα. Η μάνα στάνε. Γρήγορα στο μέσα του δωμάτιου. Μην βρει εδώ! Βασιλικόλα, είδω δίπλα θα είναι, κουράγιο! Τώρα ησύχασε Στέλιο. Γρήγορα είναι ο κ. Στέλιος μέσα. Μαρή, έχουμε πρόβλημα. Τι είναι αυτό που μας κοβάλισες? Τι να κάνω, πού να το ξέρω.
ένα χέρι, γιατί αυτή είναι η ορμητιά που θα βρει τα κότσια να του βγάλει. Όχι, μα να φύγει. Για Γιαννούλα, σε εξορκίζω όταν έχεις ήρω. Αν θες να δεις εικόνη, βγες έξω και σε ένα λεπτό θα στο έχω έτοιμο. Δεν πάω πουθενά. Η πρώτα θα καθίσω και θα σου πάρω το κοινό. Αν ακουμπείς επιθυρά την κοιλιά, το μόνο ψωμά. Και γιατί δεν ρίξω ψοφάει του μωρό. Α, και γιατί δεν το ξέρω. Μα έτσι γίνεται. Α, πρέπει να σκάει σαπορισμένη. Δεν σε πιστεύω. Ποιος ξηγαίνει σε όλο το χωριό μας? Εσύ. Αυτή είναι. Μακρινά και την μισή πρόπιτρα. Εσύ. Αυτή. Τα δίδυμα του μπαρμπατά σου. Εσύ. Αυτή. Κατσίκα του Κυρκουσμά. Του ίδιο βράδυ με την κόρη. Εσύ, το είπα. Αυτή είναι μία. Και δεν πιστεύεις του λόγου με. Ορίστε. Ακούμπα την κοιλιά και άμα πάθει τίποτα του εικόνη, του κρίμα πάνω σου. Κουταμάρης. Το κρίμα πάνω μου λέει. Τόσα που έχουν κάει, κομμένα παραπάνω. Το μωράμε ρε αμανευτή θα σκάς. Να του σου στέλνεις πια. Τσαλαφτά εις τη γούρδα με τα γρούνια του Μιχαλιού. Στόπα την ηλιώμα. Πούντος Μαρή. Πούντος. Τώρα έστρεψε τη γωνία. Αν το ξυστηνισμένο. Αύριο θα μαζέψει το στόμα του όλο το χωριό. Μονάχα και τα διπλανά. Και πάρει και να του σκώσει αυτόν. Κάτω να το δω. Αμά, τι είναι αυτό που μας έφερες. Καλά, τη μάνα του δεν την είδες. Την είδα. Και τούτο θα τι είναι. Άσπρη και μποζένια. Η μακρυμαλούσα μαυρομάνα σαν του λόγου του. Και τούτο εδώ λέω τι είναι. Τον πατέρα δεν τον είδα. Θα ήταν κοκκινοτρίς. Μάλλον. Τι μάλλον Μαρή που το μωρό είναι σαν καρότο. Άμα Μαρή, του κλείξουν λίγο με τις φασιές, τα παλιά στα συγχαρήτια, κανένας δεν του βγει. Τι από όλα δεν θα προτύχει. Τα κόκκινα μαλλιά, τη φακίδα που πάει σύννεφο, τα γαλανά τα μάτια που είναι σαν χάντρες, για πονήνο του πρόσωπου σαν γκρούι. Ποιος θα πιστεύει Μαρή ότι είναι του Στέλιου. Πήγα να γλιτώσω τον χωρισμό και θα με βγουν οι κουμπές ότι πήγαμε του ρίξτα. Άχαρες που τα κάνεις σκύλα η πιτήρα. Τι να πω. Α, άμα το βάλω λίγο φούμο. Εσύ ρε Μαρή, να κολλάμε και πες να κάνω κάτι άλλο, κάτι πιο σκούρο. Άρα Μαρή, και πού να το βρούμε τέτοια ώρα. Δεν μπορεί κάτι να έχει. Και λίγο Μαρή, εκεί στο σφάλα να πειράσει, ό,τι περίσσεψε. Σκάστε και δυο σου. Βασιλική, ο Στέλιος δεν είχε ένα θείο πουλουνό. Έναν παππού που έλειπε για χρόνια από το χωριό και ήρθε μια μέρα ξαφνικά. Μια τέτοια ιστορία με είχαν πει όταν πρώτο ήρθα η νύφη στο χωριό. Μάρι, λες για τον Παρπαπιτρόφ. Πρώτη φορά το ακούω αυτό το όνομα. Α, ήταν αδερφός της θεία Γιαννούλα. Τον είχαν πάρει Πολυσεβίκ τότε πίσω, παλιά στο παραπέτασμα. Αυτός μεγάλωνε και άρχισε να ψάχνει την οικογένεια και μαθαίνει ότι έχει μια αδερφή εδώ στο χωριό της θεία Γιαννούλα. Ποιο, να σου την μια μέρα καμαρωτό στο χωριό. Καταλαβαίνεις, ροδάνει γλώσσες μέχρι να βγει στον καφενέ και να μαθευτεί η αλήθεια. Μετά που μαθαίνει, σώπασε του σούσουρο. Εσύ τον είχες βγει. Ναι, ήταν έτσι ψηλός, χουντρός, άσπρος μπουζένιος. Ήταν καλός άνθρωπος. Μας μοίραζε και λουκούμια. Και ήρθε και πάνω στην ώρα, Δηλαδή, βλέπεις, μόλις είχε χειρέψει η θεία Γιαννούλα. Μικροχείρα και μικροπαντρεμένη. Τι να σε κάνει μια γυναίκα μοναχιά της. Ευτυχώς είχε τον αδερφό και τη στέκεται σιούλα. Μαζί του έμεινε μέχρι που σχορέθηκε. Ο Κιστέλιος δεν θα ήταν 12 χρονών. Άκου κάτι πράγματα. Ο του Στέλιος ούτε γραία μη είχαν πει τίποτα. Μη βλέπεις, δεν τα λέει. Είναι και τα πολιτικά στιγμές, πώς. αυτός. Από αυτό θα πούμε ότι πήρε το παιδί. Του θειό. Του θειό. Και θα του χάψει. Ο Στέλιος αμάση του. Η πιτηρά μου που κλείνει. Αδερφό της δεν ήταν. Ναι, αδερφό του. Αν κάνει που σου βγάζει κυρ, θα τη θυμέσω με τον πουλούνο από του Σόιτς και θα του καταπιεί την παλιοκουβέντα της λες. Όπου σε βλέπω και μη βλέπεις. Λαμπρινιέ, πάρε το μωρό να του φασιώσεις και βάλει το και λίγο κουκκινά του Πότε είναι το μοναχό. Τάχα της Αυγένα μόλις βγήκε. Σαν να τη το βάλω και στα χείλη, μήπως. Στα γόρ Μαριτρίλη, θες να του δει και ο Στέλιος και να πάθα να κουμπί. Έτσι κύριε μαμή, άκουσα το όνομά μου. Όχι Στέλιο μου, τίποτα ακόμα. Τίποτα, πουλάς Βασιλικόλα. Τα πάμε Στέλιο, πουνό. Πουλάς πουλί. Πού είναι πουνό Στέλιο. Ακόμα τίποτα.
1000 χρόνια να ζεις κύρα μαμή. Να μου το βγάλεις γύρω, να μην μοιάζει, να μην φέρει, να του βγάλει θύμιους σαν του πατέρα, να φορτώνει στα φύλλα και να λένε όλοι, να τους σου θύμιους, ο γιος του Στέλιου του Πιζινόγλου. Έτσι θα γίνουν όλα, κύριε Στέλιο. Έτσι κατά πως πρέπει. Ναι. Λαμπρινή, τι στέκεις και χάσκεις, τσακίσου το μέσα στο δωμάτιο. Κύριε Λαμπρινή, τι κουνιέται μες στο κλάφις. Αυγά. Αυγά. Τόσα πολλά. Τι να πεις, κύριε Στέλιο, αλλά νιάρισικό τις γεμίσαμε μπαστάρδια. Να ζεις να μην πας, Στέλιο. Βασιλικό, σώπα. Και όλες τα πέρασαν αυτά και μετά τα ξεχνάνε, έτσι λέει η μάνα. Να βγει ο γιώκας μας, να μοιάζει, να μην φέρει. Πάλι κουνιέται, το είδα. Τι είναι αυτά που λες, κύριε Στέλιο, κουνιούνται τα αυγά. Τα χάπιας είναι, Στέλιο. Λαμπρινή, είπε έχεις μέσα το συγκλώνεις κόσμο. Ναι, να με σκορνάς εμένα, κύριε Στέλιο, για όσοι έχω μια δουλειά. Μπράβο. Αφού του είδα κουνιέται. Τα χάπιας είναι, Στέλιο, μόνο αυτά που σε φέρνει τώρα. Ναι, αλλά να βλέπω πράγματα που δεν υπάρχουν. Και αυτά που υπάρχουν δεν θα ήθελες να τα βλέπεις, κύριε Τι Στέλιο. είπες, κύριε μαμή. Λέω, ζήρισες του καφενέ και εγώ θα σε φωνάξω μόλις δω κεφάλι. Ναι, να πάω στον καφενέ, να πάω. Ναι, Βασιλικόλα μου, κουράγιο Βασιλικόλα μου και θα πάω στον καφενέ τώρα. Έγιας κολάνα μου, έγιας κουβαλιετέ μου. Τι είναι τούτο. Σαν να μου ρέει, άκουσα να μου κλαίει. Πού, Βασιλικόλα δεν άκουσες τίποτα. Όχι, στο στεφάνι μου. Εσύ κύριε μαμή. Χριστός και η Παναγία. Να του πάλι. Σου φάνηκε, κύριε Στέλιο μου, σου φάνηκε. Βασιλικόλα. Με τον πόνο με, Στέλιο. Βρε κουρίτσα, αφού σας λέω τάξα. Να του πάλι από εκεί ακούγεται, θα πάω να του βρω εγώ. Έλα εδώ να σε πω, κύριε Στέλιο μου, τι συμβαίνει. Είναι τόσο μεγάλη λαχτάρα να ακούεις το κλάμα της γιώκας. Και του φαντάζεσαι τόσο ζωντανά, σαν να τα ακούσεις. Λες κύριε μαμή. Αυτά που λέω εγώ είναι ιατρικά πράγματα. Είναι και τα χάπια, Στέλιο. Μόνο στο όποιο σε φέρνει τώρα. Άντι μα βάλω χάπια, δεν τα παίρνω εγώ. Ένας κύριε Στέλιο και από αύριο θα τα παίρνουμε εμείς. Αν ξημερώσουμε. Άντε φύγει κι αυτοί μας θα κάνουν τη δουλειά μας. Γιατί θα χρειάζουν. Άντε στο καλό. Βασιλικόλα μου, κουράγιο. Κουτός ψαλμός, αλληλούια. Ω Παναγία. Να με συμπαθάς, κόρη μου. Αλλά αντί να καθόμαστε εδώ να κουντεύει να μας σκουπεί η χουλή με τον Κερστέλιο του Αγαθιά, τη μάνα και τα ξένα τα κουκκινογούλια. Λέω, πως καλύτερα να συγχώρεζε να βρίσκεις ένα παλικάρι σαν τα κρύα τα μοιρά, να κάνεις του φκός του πιτσιρί. Σώπασε, κύριε μαμή. Λέω, να βρίσκεις έναν ταυραντισμένο, να σε πλακώ τσέρου της, να βγεις για πότε θα του πιάσεις του φκός του μιξιάρι. Καλή και έρωτες, κύριε μαμή, αλλά η ταυραντισμένη δεν έχει μέσα. 3 μωρά ρίξα μέχρι τώρα και μάλλον χάλασε το μαγαζί μου και δεν βγάζει άλλο. Δεν το ήξερα, κόρη μου, λυπάμαι. Κανείς δεν το ήξερε. Γι' αυτό είπα ναι στο Στέλιο του Πιζινόγλου. Βρήκα κεραμίδι και χώθηκα από κάτω. Πού θα ξανάβρισκα τέτοια ευκαιρία, θα με τρώγαν οι δρόμοι. Μόνο το στόμα της σκύλας της μάνας του να κλείσω κι άλλο τι θέλω. Και θα αναστήσω και μια ψυχή που θα πήγαινε στα χαμένα σαν το δικά. Άντε, κορίτσι, μη κλαις, τελειώνουμε όπου να είναι. Μιλά, κύριε μαμή, σε κανένα. Ούτε είδα ούτε άκουσα τίποτα. Θεού είναι αυτά. Άντε, λαμπρινή γαμπρόντινς. Κοιμήθηκα. Τον έκανε όμως κούκουλο, Γιατί να βλέπει το παιδί. Γιατί είχα μόνο κοκκινάδι. Για τίποτα δεν είσαι άχρηστη. Μη στραχωρέσαι τον πατέρα. Να τα κανονίσω όλα εγώ. Σήκω, να βγάλουμε τη μαξιλάρα, να σε ετοιμάσω και να τη στείλω να της φωνάξω. Λαμπρίνη, φύλαγε την πόρτα. Λαμπρίνη, εσύ που φύλαγε την πόρτα. Ω, καλά, πάω. Του κλαίει ο κάπου στο πουλά, του κλαίει ο λόγος όλος. Τι γίνεται αυτού? Μανάκου-μη, μάνα σχόρα μη. Σιωπή χωρίς δεν μιλούν με τα διάνα. Καλώς διχιά διανούλα. Μόλις την έγραψα και θα στέλνα να σε φωνάξουν. Βρέθη ο Μπέχτης, τι χαμάματα είναι τούτα? Τι λόγια είναι αυτά πια, δεν σε καταλαβαίνω. Μαξιλάρα Μαρή, είχες την κλιά στο σου καιρά. Αχ, πού να μιλάς με το πουδάρι σε πατέρα
να σδέσω και μετά ξαπλώνεις το πλάι. Να ξέρεις πια, λουλένε τη γυναίκα με χασαπάτωμα την κλιά και τούτου εδώ του κόλου, βοηθάει να εγώ πρώτη φορά να έχω τέτοια καραγκιουζλίκια. Αυτά είναι νέα τυρτύπια από την πόλη. Και αυτά που λέω εγώ είναι ιατρικά πράγματα. Ιατρικά! Άντε κόρη, όπως είπαμε, θα τη φοράς 2-3 ώρες τη μέρα για 5-6 μέρες και μετά θα τη βγάλεις. Τι με κοιτάς έτσι κόρη? Εμένα δεν με γυλάτε με τίποτα. Και σήμερα, άμα δεν μου πεις τι γίνεται εδώ, μαύρο φύγα που σε έφαγε. Ήταν μια κόρη μικρή, μια ώρα φωνιασμένη. Στις νιώτες της τον πρώτο αυτό, νύβρε φαρμακουμένη. Παλάβουσε η χλαπρινή. Ας τα μυρολόγια και πιάσ' τα γεννητούρια. Να σε ζήσω η γκουνόστια Γιαννούλα. Ένας λιβέντς ήσαμε και απάν. Γαμπρό να το βγεις. Του Αβραάμ και του Ισάκ τα αγαθά να έχει. Μάνα, είσαι καλά? Αχ, Γιαννούλα, χώρα με. Εγώ δεν φταίσα να μην πάω. Είναι πιένα. Είναι λίγο κόκκινο. Μετά θα ξασπρίζει. Σαν όλα τα παιδιά θα στρώσει. Και εξάλλου το κόκκινο είναι το χρώμα της υγείας. Και αυτό που λέω εγώ είναι ιατρικά πράγματα. Ιατρικά! Γυμνάστε από τους όρους σας! Είναι ίδιος ο Παπαπετρόφ είναι! Αχ, τι με βαλωδίνε μου! Όλα τα βλέπεις και τα κρύς, χώρα με και με τυραννάς να μαρτωλεί. Τι κάνει Μαρή? Στέφονται πρωτό να μας σκοτώσεις. Τίποτα δεν έχει κρυφό, αλίμονο. Στο χέρι μας είναι, μάνα. Τίποτα δεν είναι στο χέρι μας. Κάνε καρδιά, μάνα, μην πω τίποτα στο Στέλιο και έπειτα μια ψυχή θα νηστήσω. Δεν θα το πει το Στέλιο. Εμείς θα το πούμε το Στέλιο. Πώς το πει? Εσένα φοβόμαστε, μάνα. Εγώ του κράταγα μέσα μου 47 χρόνια, τώρα θα του πω πριν κλείσω τα μάτια. 47 λέει μάλλον αυτή, τώρα δεν τον ήφερα. Λέξε τα μάτια του Στέλιου στη Γιαννούλα. Έχεις του λόγου μας. Τι λες, κύριε μαμή? Σμιχουνιάς εσύ. Τίποτα δεν θα πούμε στο Στέλιο. Ότι 40 τόσα χρόνια πριν... Λέω, 40 τόσα χρόνια πριν, τότε που ήσαν νέα. Εκεί κάτω στο πουτά. Τι έγινε κάτω στο πουτά? Ιδέα δεν έχω, αλλά σε όλη της ιστορίας κάτι γίνεται. Στο λόγο μας, για Γιαννούλα, μιλιά δεν θα βγάλουμε στο Στέλιο. Δεν θα μιλάτε, δεν θα το πείτε. Που να μη σώσουμε. Έτσι, κορίτσια. Λαμπρινή. Τι? Βασιλική. Έτσι. Στου λόγου. Στου λόγου. Λαμπρινή, λέω. Τι πράγμα? Δίνεις και εσύ του λόγους που να μη σώσεις. Να μη σώσω τι πράγμα? Σε αυτά που λέει η θιά. Τα ποια? Τι λες, τι παλιή Λαμπρινή, τι θες, δηλαδή να πέσεις στα γόνατα? Τι λέει, Μαρία, την φοβάμαι. Ξέρω εγώ τι θες. Να μην βγεις να γονατίζουν μπροστά στα ποδάρια σου. Αχ, πια Γιαννούλα, στορκίζομαι. Που να βγουν ζωντανοί σήμερα από εδώ μέσα και να με χρυσώνει, δεν το ξανακάνω. Αχ, ας γίνει το θέλημα του Κυρίου. Σε κοιτεύω, Μαρή Λαμπρινή. Μη πεις πουθενά ότι ο Στέλιος είναι γιος του Παπαπετρόφ. Α, με έτσι παίζα. Καλά, Μαρία Γιαννούλα, με τον αδερφό σου πήγες. Όσο φούνιες έδωσε ο Θεός, τόσο γενιώσει πήρε. Δεν ήταν αδερφό της λέμε. Και τι ήταν λέμε? Αγαπητικός μου. Μάνα, πια Γιαννούλα. Το πατρικό ήμασταν στα δίχρονα του Μακαρίτσι. Αλλά βλέπεις έπιασα παιδί. Και τι θα κάνω, αφού αυτός ήθελε να είναι νύχτα μέρα μαζί μου. Και πώς να γυρίζουμε την κοιλιά τούμπανο στο χωριό χείρα πράγμα. Διότι στα 40 του Μακαρίτη μπορούσαμε να παντρευτούμε, αυτό που ακούστηκε. Αλλά και να του ρίξω δεν με άφηνε. Οπότε σκαρφίζει και αυτό το ψέμα για να είμαστε μαζί και να μην δίνουμε δικιά μας σε κανέναν. Και έτσι έγινε ο Στέλιος μου. Κουβέντα δεν τον είπα ποτέ. Μεγάλο με τον μπαμπά και τον νόμιζε για φιότο αυτό. Αλλά τι σας τα είπα Μαριγό τώρα όλα αυτά. Αυτά τα καταλάβατε όλα με τούτο το μουρέκι. Ίδιος η παππούστη. Δεν έχει πολύ για να το καταλάβεις πια. Ως φωνάρ. Άντε Μαρή Βασιλούδα που εγώ απορισμένη πίκρινα κάθε μέρα με τις κουβέντες μου. Και μην του πεις του Στέλι που να χαρίσει το πηδούλες, μην με εκδικηθείς. Δεν ξέρω, μάνα, πολύ με έχεις πικράνει, η καρδιά μου είναι βαριά. Αλλά άφρος η κόρη μου, ούτε μας έρθε.
Περασμένα ξεχασμένα μάνα. Όλες γυναίκες είμαστε, όλα τα παιδιά του Θεού είναι. Αχ, κουρούλα μου γλυκιά, Βασίλη πολλά! Πιάσ' τα κινητούρια! Άσε με Μαρική, τι να πω! Που να σου πω και να μην ακούσει, λέω, τραγούδα τα κινητούρια. Και εσείς, τέρμα τα κλάματα. Χαρές και κουπιπέ. Άιντι κεφάνε να σαϊτός κεφάνι παλικάρικι του πατέρα του να σε ζήσω, γιος Κυριστέλιο. Ένας λιβέν ζήσαμε εκεί απάνω. Γίγης διενιούς! Βγήκε και δεν ξαναμπαίνει. Μάνα, να συμφιλήσω! Αχ, κοιτάξτε, τι έκανες, έλεγα που να σε και απάνινε. Πού να του δω! Μη μοιάς, μη φέρνει! Τα χάπια στα πυριστέλιο. Άντε, δες τα σκούτρα. Ουι! Σαν πασχαλιά το πόδι του! Εντάξει, θα σπριστέλιο με όλα τα μωρά είναι η γυναίκα μαμή. Ναι. Σε μια-δυο μέρες, 5-6 μήνες, 7-8 χρόνια, να ξεβάφω. Ξέρω μου πες τι δίνει το μωρό! Αλλιώτκου! Τι λες, Στέλιο? Τι λόγια είναι αυτά, βρε παιδάκι. Να, δεν είναι η ώρα για τέτοια λόγια, αλλά δεν μη μοιάζει, δεν μη φέρει. Σε σένα όχι, αλλά μπορεί σε κάποιον συγκινεί. Το αίμα νερό δεν γίνεται. Ούτε του σόι μας είναι αυτό! Είναι ξινόφυρτου! Για προσπάθησε να θυμηθείς, Κυριστέλιο, όλο και σε κάποιον θα φέρνει. Κόκκινους, μια σπραφρίδια. Ψηλός, χοντρός. Μοίραζε και λουκούμια. Λουκούμια! Βρε τι μου ήρθε τώρα! Ρε μάνα, δεν μπορείς να φανταστείς πού πήγε το μυαλό τώρα που είδα αυτό το μορδέλο. Για πες μας, παιδάκι. Στο γιο του Πιτρόπου, του Βουλουνό, του θειό μου που είχαμε όταν ήμουν μικρό και μη μεγάλουνε. Για δες τώρα τι θυμήθηκε. Καλά το λένε ο Στέλιος ο Αγαθιάς. Πού πήγε ο νους, βρε παιδάκι. Ίδιος ο Παπαπιτρόφ είναι. Ίδιους, κατά ίδιους. Ίδιος, κατά ίδιους κι αυτός, ναι. Ίδιους, Στέλιο, ίδιους. Για διαφέρει να εσύ που ξέρεις καλύτερα. Για βγείτε καλά κάτι πράγματα. Τι σου απαλείς. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Άκου να σου πω, Ματά. Στη ζωή μου έμαθα να λέω πάντα ψέματα. Στις ιστορίες μου λέω πάντα αλήθεια. Απίστευτο, Κι όμως, έτσι γεννήθηκε ο πατρός ο Θήμιος. Άρχοντας μέσα στον κάμπο. Και η περιουσία που κληρονόμησε, γκράντε. Όλος ο κάμπος δικός του με σταφίδα. Απά, τυχερός ο Θήμιος. Εκεί που δεν είχε τον ήλιο μοίρα, πνίγηκε στη σταφίδα, Ναι, αλλά η Ερώσια να λέει ψέματα είχε περάσει ήδη στο αίμα του. Από ποιον είχε περάσει στο αίμα του? Από το Στέλιο, τον Πεζελόγλου. Αφού καλέ δεν ήταν ο πραγματικός του πατέρα. Καλά. Δεν είπαμε ότι η αρρώστια μεταδίδεται με το όνομα και όχι με το αίμα. Τόση ώρα που σου μιλάω, δεν έχεις καταλάβει τι γίνεται? Όχι, καταλαβαίνω και προσέχω, σαν τρελή προσέχω. Απλά ήθελα να δω μήπως σας ξέφυγε εσάς κάτι. Είχε περάσει ήδη στο αίμα του, Είναι ένα μικρόβιο. Σωροκανεί σιγά σιγά. Περνάει μέσα στις φλέζες σου. Σε κάνει δικό του. Καταραμένη μαραδί. Έτσι λοιπόν ο παππούς ο Θήμιος ήταν άρχοντας μέσα στον κάμπο. Όμως η μαλαντή το χτύπησε. Αυτή η κατάρα μαλαντή. Έτσι όπως άρχισε και το έτρωγε και αυτό στην περιουσία του. Δανεικά και αγύριστα. Γλέντια από εδώ. Πάει ο κάμπος. Πάει το σπίτι. Πάει το χρήμα. Πάνε οι παράδες που πήγαιναν τότε τα πλοία ήσαμε εκεί πάνω μες στα πίτες και γινούσαν μασούρια οι λίρες. Η και ακίνητη πάει. Και τι έκανε τότε? Την προσευχή του. Όχι. Τα μπλέξε με την Άννα με τα τριόραφα. Τώρα τι θα γίνει ρε πουλάκι μου, θα πούμε για ολόκληρη τη ζωή του παππού του Θήμιου. Να την κάνουμε τη ζωή του Θήμιου. Αλλά και να σας αποδείξω πως το όνομα πως η κατάρα κληρονομείται με το όνομα,
σας πω για τον θάνατο του παππού του Θήμου. Συγκεκριμένα την ημέρα της κηδείας του. Βρισκόμαστε στην αίθουσα μνημοσύνων. Να τα πάλι τα ευχάριστα. Κι όξο και πίσω και φίδι και κακό, κι όξο και μακριά από εδώ. Πώς θα το κάνουμε ρε πουλάκι μου, μια που θα μου παγώνεις το αίμα και μια που θα μ' ανάβεις. Δεν μπορώ τα θανατικά ρε παιδάκι μου, σε παρακαλώ, έχω πρόβλημα. Ας πούμε κάτι άλλο, ας πούμε για την ημέρα που βγήκε στη σύνταξη. Δεν είναι καλύτερα. Όχι! Γραμπαπα Θήμιος Σεμών. Βρισκόμαστε στην αίθουσα μνημοσύνων. Άντε, πάμε και η Παναγιά μαζί μας. Αδερφέ μου, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο καταψύξεως. Αναψύξεως. Ναι, εν τόπο αναψύξεως. Τα πέτρα ουδέν λίγους στεναγμός πάνω μάθημα. Αιώνια η μνήμη. Αιώνια η μνήμη. Αιώνια η μνήμη. Αιώνια η μνήμη. Τι γυάλισες. Τα γυάλισα. Τα νερά στη θέση τους. Εντάξει είναι και τα νερά. Τα λουλούδια. Τα λουλούδια μας κομμυρίζουνε. Αυτό το τραπεζάκι όμως. Το τραπεζάκι θέλει. Τέλεια! Όλα λειτουργούν ρολόι. Που είσαι πάτερο νούφιε να δεις ποιον άφησε στο πόδι σου. Τέτοια τάξη, τέτοια αλφαδιά είχε χρόνια να δει η ενορία μας. Θα βοήξει ο τόπος. Στη Μητρόπολη θα με παρακαλάνε εμένα, αδερφέ μου. Ζέστη! Λιώσαμε! Μητέρα, πρόσεξε μην πέσεις. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Είμαι ο νεοκόρος Γαβρί. Αντικαθιστώ τον πάτερο νούφριο για σήμερα. Τι μπορώ να κάνω για σας. Είμαστε για την κηδεία των 11.30. Ευλογία κυρίου Κέλλος, έλτε θυμάς, να ζήσετε να το θυμάστε τα θερμά μου συλληπιτήρια. Όσο αγαπά ο Θεός παιδεύει, ενώ με άνθρωπος μικρός. Η μεγαλοκτημία του Θεού μεγίστη. Εσείς είστε η χείρα. Μάλιστα. Ωραία. Ησύχασε μητέρα, θα σου εξηγήσω. Η νεκροφόρα με τη σωρό έχει έρθει. Δεν θα το φέρουμε με νεκροφόρα. Με τι θα το φέρετε. Θα το φέρουμε εμείς, έχει έρθει μόνος του. Αντελεύθυρα τα θαύματα του κυρίου. Όχι, δεν καταλάβατε. Είναι ο κύριος που έφερε χθες το απόγευμα η αστυνομία. Βέβαια λέτε για τον κύριο που έχουμε στον νεκροθάλαμο και τον λένε τον κύριο Μπεζένο. Ναι, αυτού. Ξέρετε, μας πήραν χθες το απόγευμα την αστυνομία και τον βρήκαν. Και τους είπαμε να το φέρουν κατευθείαν εδώ, στα μνήματα της ενορίας. Δεν τον πήραμε σπίτι, λόγω καύσωνος. Ο κύριος να σας δίνει δύναμη αυτές τις δύσκολες ώρες της οδύνης και του σπαραγμού. Και ούσο Θεός συνέζευξε ένα άνθρωπος μη χωριζέται. Για το οικονομικό. Με ποιον θα μιλήσω. Εμένα. Σήμερα όλα περνάνε από τα χέρια του. Τα χέρια μου. Εγώ τα νερά, εγώ τα τηλέφωνα, εγώ τα λουλούδια, τα πάντα όλα εγώ. Μπράβο σας. Μπορούμε να κανονίσουμε τα διαδικαστικά της τελετής. Βεβαίως. Έχουμε και λέμε. Στολισμό εκκλησίας. Δεν θέλουμε, ευχαριστώ. Θέλετε στολισμό εκκλησίας. Δεν θα το γιορτάσουμε κιόλας. Μάλιστα. Ψαντάδες. Πώς ψαντάδες. Χρειάζεται πολύ. Κοιτάξτε και μόνος μου μπορώ να τελέσω την επικίδιο, αλλά άλλη χάρη έχει μια τρυφωνία, Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Εσείς φτάνετε και περισσεύετε. Θέλετε ψαντάδες, μάλιστα. Κορδέλα. Αχ, έχουν εγγένεια. Τι κορδέλα. Μια ωραία κορδέλα γύρω από το φέρετρο με φιόγκο έτσι. Ιησούς Χριστός, όχι. Μάλιστα, είναι η κορδέλα. Στεφάνια. Αχ, καλέ, τι ωραίο μέρος εδώ. Απ' όλα έχει. Όχι, Στεφάνια. Ούτε Στεφάνια. Το μόνο που μας απομένει είναι να καθορίσουμε το χώρο ταφής του εκλειπώντος. Πού θέλετε να το φτάσουμε. Στο χώμα. Ναι, μα φυσικά στο χώμα θα το φτάσουμε, κυρία μου, αλλά σε ποια θέση ταφής. Στη θέση ταφής Α, στη θέση ταφής Β, στη θέση ταφής Γ. Έχει σημασία. Και βέβαια έχει σημασία, κυρία μου. Άλλα βλέπει οι θέσεις Γ, άλλα οι θέσεις Β, άλλα οι θέσεις Α. Και τι βλέπει η γάμα. Η Γ βλέπει τη Β. Και η β. Η Β βλέπει την Α. Και η α. Η Α βλέπει τον δρόμο, ναι. Στη γάμα. Ας μην έχει θέα. Καλέ, πεινάω. Πότε σερβίρουν εδώ. Μη θορυβήστε καθόλου. Για σήμερα, όπως έχετε προσέξει, οι υπηρεσίες του ναού μας έχουν αναβαθμιστεί αισθητά. Επιθυμείτε κονιάκ των 3, των 5, των 7 αστέρων. 7. Παξιμαδάκι απλό, πολύ σπορολικής. Απλό. Τα σπόρια. Χώνονται κάτω από τη μασέλα και μετά με φέρνει φαγούρα. Βέβαια. Καφέ επιθυμείτε ξανθό, μελαχρινό. Αν δεν ξέρω. Θα κάνω εγώ ένα χαρμάνι, θα τα μπερδέψω τέλειο φαγί. Να ανησυχείτε. Άγια σου. Μπέρδεψέ τα εσύ και ό,τι βρέξει ας κατεβάσει. Και μαζί με όλα αυτά, καινοτομία του ναού μας, δικής μου ταπεινής επινόησης,
χαρτοπετσέτες με το μονόγραμμα του Μακαρίτη. Ναι. Τόσο παλικάρι, και να είσαι εγγονό. Ξέρετε, τον άλλο μήνα είμαι έτοιμος για τη Μητρόπολη. Μπράβο, και σανότερα. Πάω να φέρω τα πρώτα 100 κομμάτια και έφτασα αμέσως. Για μισό λεπτό. Η κηδεία θα γίνει σε στενό οικογενειακό κύκλο. Δηλαδή εμείς είμαστε. Ποιοι εσείς? Εγώ και η μητέρα μου. Δεν περιμένουμε άλλους δηλαδή? Ψυχή. Άκυρος, άφιλος και δίχως ένα συγγενείο Μακαρίτης. Έτσι που τα έκανε ο Μακαρίτης και που τον κυδεύουμε τυχερός είναι. Και δηλαδή θα φέρω μόνο 2 καφεδάκια, 2 παξιμαδάκια και 2 χαρτοπετσέτες με το μονόγραμμα. Ακριβώς. Και όλα αυτά που ετοίμασε, κυρία μου. Τι να σας κάνω, λυπάμαι. Δεν μπορώ, δεν μου βγαίνει το ντεκόρ. Τι να σας κάνω, όλοι δεν θα έρθουν. Κύριε φυλακή, το σώματί μου. Τέλος πάντων, έχουμε και λέμε. Επικίδιος τελετή, άνευ στολισμού εκκλησίας, άνευ ψαλτών, άνευ κορδέλας, άνευ στεφάνων, θέσεις ταφής, γράμμα και τράπεζα για 2 άτομα για την κηδεία του Ευθύμιου Μπεζενόγλου. Του Ευθύμιου Μπεζενόγλου! Όχι, δεν κατάλαβες, μητέρα. Ήσυχασε, θα σου εξηγήσω. Λίγο νερό, λίγο νερό. Έλα, πιες λίγο νεράκι, βρέξε λίγο εκεί σου. Αχ, ευχαριστώ πολύ. Μια χαρά είναι ο Ευθύμης. Μια χαρά. Μα είπες κηδεία. Η θεία είπα, νόμιζα ότι είδα τη θεία του Ευθύμη. Και είχε η θεία ο Ευθύμης. Όλοι έχουν θεία, αυτός λειψός θα ήτανε. Και πέθανε η θεία του. Πριν δει τα καμώματά του. Ποιανού καμώματα? Του Ευθύμη. Ποιανού Ευθύμη? Του γαμπρού σου του Ευθύμη. Α, του Ευθύμη, του γλυκού μου το Ευθύμη. 3 μέτρα παλικάρι και γέλαγε ο Τζαναμπέτης, ο αλητήριος. Πού είναι καλέ αυτός? Δεν είναι εδώ. Δηλαδή εδώ είναι. Ποιος? Ο Ευθύμης. Ο γαμπρός σου ο Ευθύμης. 3 μέτρα παλικάρι, ήσανε και απάνω. Αχ, μητέρα, άκουσέ με σε παρακαλώ. Εσύ ποια είσαι? Αχ, μητέρα. Πού πας? Στην εκκλησία. Πάω να προσκυνήσω. Περίμενε να πάμε μαζί. Σιγά σιγά. Κανείς εδώ? Κανείς εδώ? Τα έχουν έρθει, τι λες αδερφέ μου, 2 πακούρμα να παίξω και λένε ότι είναι για την κηδεία του. Μέσα. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Νέο Κόρος Γαβριήλ. Τι μπορώ να κάνω για σας? Ήρθα για την κηδεία του Θύμιου του Μπεζενόγλου. Ευλογία Κυρίου και έλεος έλθε θυμάσαι. Να ζήσετε να το θυμάστε. Τα θερμά μου συλληπιτήρια στην οικογένεια. Ούς αγαπά ο Θεός παιδεύει, ο μεν άνθρωπος μικρός. Στop και ανάπαυσης. Η κηδεία έγινε. Όχι ακόμη. Επιμελούμε τα διαδικαστικά, αλλά εσείς ποια είστε? Η χείρα του. Η ποια? Η χείρα του. Αδύνατον! Προλίγου ήρθε μια κυρία και με ενημέρωσε ότι αυτή είναι η χείρα του Μακαρίτη. Πρόλαβε και ήρθε. Μάλιστα. Άκου καλέ μου. Η χείρα του Μπεζενόγλου είμαι εγώ. Ναι, η αστυνομία όμως με πήρε τηλέφωνο, μου δείξε τα χαρτιά και αυτά. Αφού οι μπατσί είδανε χαρτιά, τσεκαραν τηλέφωνα και κάνανε τη φροσούρτη. Εσύ εμένα θα ακούς. Η κυρία αυτή ήταν η πρώην του γυναίκα. Να ξέρει η αστυνομία ότι ο άνθρωπος είχε ξαναφτιάξει τη ζωή του. Δηλαδή, ήσασταν να παντρευτεί με εσάς? Πες το και έτσι. Πάντως η τελευταία γυναίκα στη ζωή του Θύμιου του Μπεζενόγλου είμαι εγώ. Άρα, ποια είναι η χειρά του? Εσείς φυσικά! Εσύ χαραμίζεσαι. Το ξέρω. Πάρε αυτό εδώ και θέλω να το βάλεις πάνω στο φέρετρο. Είμαστε στην παραλία της καμένης Σάμ, σκέτος παράδεισου. Ναι, αυτά εδώ είναι τα παιδάκια σας, Όχι. Παιδιά δεν είχαμε. Δεν θέλαμε. Δεν έτυχε δηλαδή, τέλος πάντων παιδιά έγραψε 0. Τες βουλές του κυρίου δίνατε άνθρωπος γνώσκη. Εκτός από την προσθήκη της φωτογραφίας στο φέρετρο, επιθυμείτε κάποια άλλη αλλαγή στα διαδικαστικά? Για ξαναπάρω το λίγο αυτό με τα διαδικαστικά. Βεβαίως. Έχουμε. Επικίδιος τελετή, άνευ στολισμού εκκλησίας, άνευ ψαλτών, άνευ κορδέλας, άνευ στεφάνων, τράπεζα για 2 άτομα για την κηδεία του Ευθύμιου Μπεζενόγλου. Αυτά έχω. Αυτή η μιζέρια είναι η κηδεία του Μπεζενόγλου. Μάλιστα. Του Θύμιου του Μπεζενόγλου. Μάλιστα. Ξέρεις ρε ποιος είναι Θύμιος Μπεζενόγλου? Ομολογώ πως όχι κυρία μου, αλλά πακολούθησα ακριβώς τις οδηγίες της χείρας του. Εννοώ της κυρίας που μου είπε ότι ήταν χείρα του, ναι.
Θήμιος Βεζενόγλου Ισογκλέτη και χαρά. Έμπαινε μέσα στο μαγαζί και αλλάσαμε το πρόγραμμα για χάρη του. Δώσε! Αυτά είναι. Λοιπόν, κλείσε μονοποδηλιά και ξαναγράψει. Έχουμε λοιπόν και λέμε. Στόλισμα της εκκλησίας, φουλ. Βότα, φουλ. Στεφάνια, φουλ. Ψαλτάδες μόνιμοι και συμβασιούχοι, άντατες παρόντες. Κονέρα, τσίτσιλα, μίτσιλα, όλα κομπλέτο. Το έχω! Δες τα αφής, αλφα. Και καφέδες, παξιμάδια, αλκοόλ. Για τα δύο πούλμαν. Και καμιά κατοσαριά παλιόφιλους που ήρθαν να πούνε ένα γεια, όλα στρωμένα να μας περιμένουν. Ωσανά εν της υψίστης! Δόξα σε μεγαλοδύναμος! Ευχαριστώ Κύριε που εισάκουσες τις προσευχές του δούλου σου. Φούρνος η εκκλησία. Χάθηκε ο κόμπος να βάλουν ένα κλιματιστικό. Έλατε. Εσύ εδώ. Α, κοπέλα μου, εσένα έψαχνα. Κάσε μερικά παξιματάκια και λίγο τυρί. Μητέρα, μη της μιλάς, είναι αυτή. Καλά είναι η κοπέλα που θα μας σερβίρει. Όχι μητέρα, είναι αυτή, μη της μιλάς. Για μαμά. Εσένα είπε μαμά. Όχι εσένα μητέρα. Γιατί? Έλατε. Κοπέλα μου, ποιο είναι το ονοματάκι σου? Νανά. Και από πού βγαίνει? Απ' το παγόνο. Ξυνίζεις τα μούτρα σου τη γατέρα. Ωραίο είναι το όνομα της κοπέλας. Και τη γιαγιά σου Παγώνα την έλεγα. Δρόμο! Δεν έχεις μάνα, δεν έχεις αδερφή και εσύ μητέρα τι είναι απ' την άλλη, μη της μιλάς! Και τι να κάνω, να βλέπω τον τουβάρι? Τι μωρία είναι? Όχι. Δεν είναι σωστό να γυρνάμε την πλάτη στην κοπέλα. Δεν υπάρχει κοπέλα μητέρα. Δεν έχουν όλοι το δικό σου η αδερφούλα, να είναι κάποιος μπροστά τους και να μην το βλέπουν. Και ο Μακαρίτης, έτσι αόρατος ήταν για σένα όταν τον είχες. Να μην τολμήσεις και το βάζεις στο στόμα σου. Μπορεί να τον έπιανε ζωντανό στο σώμα μου και τον ροκάνισα, τώρα θα βοηθά. Τόσα χρόνια πάνε που χωρίσαμε. Ακόμα διαταγές δίνεις. Δεν χωρίσαμε, μας χώρισες, αλλά δεν σου μιλάω γιατί δεν υπάρχεις. Ας έχεις χάρη μέρα που ναι. Δεν σου κρατάω κακία, γιατί εγώ καταλαβαίνω και συγχωρώ. Η Νανούκα μας καταλαβαίνει, η Νανούκα μας συγχωράει. Φτώσου, μια ζωή με ζηλεύεις, με πρόδωσες, μου το ξελόγησες, μου το πήρες, παλιό άντρο, μισάχτρα, βγαίνεις στην οικογένεια, αλλά δεν σου μιλάω γιατί δεν υπάρχεις. Ποια οικογένεια, μωρέ? Ούτε έναν άνθρωπο δεν έχεις καλέσει την κυρία, ούτε πεθαμένο δεν ήθελες να τον πάρει σπίτι. Πώς τι να τον πάρω, ως η χείρα που της πήρε τον άντρα της η αδερφή της και που τον κυδεύω, ας όψε την καλή μου η καρδιά. Άρη καημένη, μια ζωή αυτός ένοιαζε. Τι θα πει ο κόσμος? Γραμμένο τον είχε στο θύμα. Ξενοχυμόταν και καρφάκι δεν σου χαιρόταν γιατί σε βόλευε. Αλλά λογάριασες χωρίς τον ξενοδόχο. Έρος, αδερφούλα! Έρος! Αλλά που σκαμπάεις εσύ από τέτοια. Έσαρα για να σου έρθει φούντομα πρέπει να έχει καύσωμα. Φτώσου! Μητέρα, πάμε να φύγουμε! Και πού να πάμε? Σε λίγο θα πει εκείνο το καλόπεδο να μας σερβίρει. Να είμαστε κι εμείς! Αγαπητοί μου! Εδώ! Κυρία! 20 μποκάλες κονιάκ 7 αστέρων! 100 πιατάκια παξιμαδάκια απλό! 80 φλιτζανάκια καφές χαρμάνια ανάμεικτο! Και μαζί με όλα αυτά 100 χαρτοπετσέτες με το μονόγραμμα και δώρο άλλα 20 πακέτα χαρτομάντιλα με το μονόγραμμα. Δώρο για τους εκλεκτούς εκλειπώντες της ενορίας μας. Ναι. Τι είναι όλα αυτά, νομίζω ότι σας ξεκαθάρισα ότι η κηδεία θα γίνει σε ασφιχτικά στενό οικογενειακό κύκλο. Ναι, αλλά μετά με ενημέρωσαν για τα πούλμαν. Ναι. Ποια πούλμαν? Τα δύο διόροφα απ' έξω. Η χείρα το κανόνισε. Η χείρα? Ποια χείρα? Εγώ είμαι η χείρα. Α, να με συγχωρείτε πολύ κυρία μου. Η κυρία από εδώ προλίγου με ενημέρωσε ότι αυτή είναι η πραγματική χείρα. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά ο άντρας σας μετά από σας ξαναπαντρεύτηκε. Και πώς γίνεται αυτό, αφού δεν έχουμε πάρει διαζύγιο? Α, τι να σας πω, με πιάνετε λίγο απροετοίμαστο, δεν ξέρω από χαρτιά και διαδικαστικά και αυτά. Δεν χρειάζονται χαρτιά για να είσαι γυναίκα κάποιου κοριτσάρα. Αχ, στην υγειά σου, παλικάρι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Μητέρα, άφησε κάτω το μπουκάλι. Ποιο μπουκάλι? Αυτό. Α,
Αυτό το θέλω για τριβή. Με συγχωρείτε κυρίες μου. Ποια είναι επισήμως η χείρα του Μακαρίτη? Εγώ. Εσείς τελικά? Εμείς και αρχικά και τελικά. Τι δηλαδή όλα αυτά που έστρωσα να τα μαζέψω? Όλα. Πάνω από το πτώμα. Αυτό κανονίζεται. Δες τους φίλους τα ρηβά. Πες τα πούλμα να γυρίσουν πίσω. Του Ευθύμιου του άρεσε ο Τζερτζελές. Του Ευθύμιου του άρεσε η ησυχία. Του κόψες τόσα χρόνια από τη ζωή του. Κάντο να χασίρει ρεξινή. Εσύ τον έστειλες μία ώρα αρχίτερα με τη λίστα σου. Στέλνετε μόνο να έχουν ορμέσου. Εγώ μπορεί να το κάνω να τον ορμήξω. Ποιο χρόνια έχω να το πω. Κυρίες μου, ψυχραιμία. Εγώ με τα πούλμαν και αυτά που έστρωσα, τι θα τα κάνω? Χωρίσατε. Πότε? Να ρώταγες όταν έπρεπε. Αλλά εσύ την ταφόπλακα την έριξες πάνω σε όλους μας εδώ και χρόνια. Και αφού δεν είσαστε μαζί, πώς έμαθες για την κηδεία? Μας κατασκοπεύεις? Αλλιώς δεν είχα. Αφού εγώ είμαι επίσημα η χείρα του, εσένα που σε βρήκαν? Τα γαριδάκια. Έλα από εδώ παιδί μου, πέρασε. Να πούμε εδώ το αίμιο. Ελία. Με συγχωρείτε, έχει γίνει ένα πολύ μικρό μπερδεματάκι. Θα δυσαρεστηθεί ο Πατερονούφλιος, αλλά όλα καλά. Ψυχραιμία. Τι μπέρδεμα? Να, έχουνε συμπέσει 3 κηδείες μαζί, δεν ξέρω πώς συνέβη αυτό. Τώρα μπαίνουν οι επόμενοι από εσάς. Και αυτό εδώ τι είναι? Αυτό είναι η τελευταία κατοικία του προσφυλού σας. Η προσωρινή βεβαίως, γιατί ο κύριος που τόσο πολύ μας αγάπησε έστειλε τον ιόν του τον μονογενή για να μας κρατήσει μια θέση εκ δεξιών του. Θα απαντάς μονολεκτικά. Ναι, Ιου. Έτσι. Μάλιστα. Εδώ μέσα. Είναι ο Θήμιος μου. Μάλιστα. Ο Ευθύμιος Μπεζενόγλου του Στυλιανού. Για τον Ευθύμη μας λέει. Γιατί μας το φέρετε εδώ πέρα? Ξέρετε, έχει χαλάσει το κλιματιστικό της εκκλησίας. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Θα μας λιώσει ο λοιπόν. Ένα λεπτό, μην ανησυχείτε. Θορυβήστε. Έρχομαι. Ρε το αγόρι μου πως την πάτησε έτσι. Ούτε η ζέστη του άρεσε, ούτε τα στενάχωρα μέρη. Δεν θυμάμαι πια τι του άρεσε. Σ' άκουσε, ήξερες κιόλας. Και ήξερες εσύ? Ναι. Τίποτα δεν ξέρεις. Ξέρω όλας μια ζωή. Μόνο και τον εαυτό σου νοιάζεσαι. Καλά κάνει η μητέρα και σε καταργέται νύχτα μέρα. Όπα χειρόφρενο. Τι λέει τούτη μάνα με καταργέσαι? Πεινάω. Πες να μας εμπειρούν. Λέγε μάνα, ξεστόμησες ποτέ κατάρα για μένα? Ανούλα, αυτή δεν είναι που δεν κάνει να της μιλάμε. Έχεις δίκιο μητέρα. Δεν σου μιλάμε γιατί δεν υπάρχεις. Εγώ δεν υπάρχω. Η μαμά μου είπε για την κηδεία. Τι? Η μάνα, λέω, με πήρε τηλέφωνο. Μητέρα, πήρες εσύ τηλέφωνο την Ανά? Ποια Ανά? Μητέρα, πες μου πως δεν είναι αλήθεια. Έχεις επαφή μαζί της? Μπορείς και παίρνεις μόνο σου τηλέφωνο? Τι άλλο μπορείς και κάνεις μόνος σου και το κοροϊδεύεις νύχτα μέρα? Μπαμπούδρια! Πες μου, ξέρεις γιατί είμαστε εδώ? Ξέρω. Άχι το καλό σας πια. Σας σηκάθηκε η ψυχή μου. Μια ζωή θέλετε το ίδιο πράγμα. Μαλώνετε σαν λυσασμένες. Λες και δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Και τι νόμιζες εσύ, ότι επειδή σήκωσες μαϊράκι βγουν όλοι στον πόλεμο? Τόσο γριά υποκρίτρια! Στα μούτρα μου φέρνουν τόσα χρόνια! Θα σε αφήσω να φρονήσεις. Τέρμα γιατροί, τέρμα τα χάπια, τέρμα οι πάνες. Δεν σου ξαναλάσω πάνω. Τότε κι εγώ θα αλλάξω τη διαθήκη μου και θα αφήνω και τα 2 τα τριόροφα στην ενορία για να κυδεύουν χαμένες ψυχές σαν τον Ευθύμη μας. Θεατρίνα, δεν ακούω, δεν θυμάμαι. Όλα τα ήξερες. Τα 2 τριόροφα σε ενδιαφέρον. Φτάνει, μάνα. Σου δείξαμε την αδερφούλα. Άλλα μου έλεγες τότε που μου ζητούσες τα κλειδιά της γκαρσονιέρας. Της γκαρσονιέρας? Ποιας γκαρσονιέρας? Της γνωστής γκαρσονιέρας! Τα ξέρεις από τότε και τους έκανες πλάτες, γριά υποκρίτρια! Και τι ήθελες να κάνω? Κόρη μου είναι κι αυτή. Μου είπε αγάπησε, μου είπε πως τρελάθηκε. Να κόψω την καρδιά μου στα 2 και να φάω τη μισή. Σικτήρ ζευζέτε. Άι σικτήρ πια. Μια ζωή. Με δουλεύετε. Εγγόνι βρε περίμενα να πω. Από σένα. Είδα και αυτό είδα. Εγγόνι γιο. Είπα ότι αυτή ερωτεύτηκε το Ευθύμη και αν είναι να βγει έτσι το εγγόνι, ας πάει και το παλιάμπελο. Αλλά
Σήμερα έρχεται το εγγόνι, αύριο έρχεται το εγγόνι. Πούντο! Να με κι εγώ! Φοβάμαι πως έχω να σας πω δυσάρεστα νέα. Είχε γίνει ακόμα ένα πολύ μικρό μπερδεματάκι. Λέγε ρε, τι έγινε. Η κυρία έγινε! Δηλαδή, Να, είναι πολύ απλό, θα σας το εξηγήσω, δώστε μου μόνο λιγάκι προσοχή. Όταν ο κύριος θέλει να μας τυφλώσει για την αλαζονία του, για την αλαζονία μας, συγγνώμη, στέλνει άγγελο τιμωρό για να τυφλώσει την νόησή μας. Βέβαια. Ρε, τι το κάνατε το γαμπρό μου! Το θάψαμε σαν άλλο τάφο. Εκεί δεύτη σαν το ορθόδοξο θυμοτυπικό. Όπως όμως αυτός δηλαδή. έχεις 5 λεπτά διόρια πριν τα πετάξω έξω σε χουφτώσω και στείλω τη φωτογραφία σου στη Μητρόπολη. Ναι, το βάλαμε σαν άλλο τάφο, ναι, αυτό κάναμε, αυτό ήταν το λάθος μας. Και πώς έγινε ρε! Δεν σφάλαμε κυρία μου, κάναμε λάθος, πώς το λένε. Να το ξεδάψετε. Δεν γίνεται κυρία μου. Γιατί σας σώθηκαν τα φτιάρια. Λυπηθείτε με, σας παρακαλώ, σας εκλυπαρόγονη πετή. Από το πρωί 3 γριές με λιποθύμησα μέσα στην εκκλησία από τη ζέστη. Ένα φέρετρο που του κουβαλούσαμε, άνοιξε το καπάκι, έβγαινε, γύρισε το ροχτό, πώς έγινε. Εγώ ξέχασα τα λόγια μου σε 3 επιμνημόσυνες. Όπου να είναι έρχεται ο Πάτερ Ονούφριος. Θα τα βαλώσω, θα πω κάτι, θα τα φτιάξω εγώ. Αλλά να με δει και να αλλάζω τάφο, θα με διώξει, λυπηθείτε με. Σε ποιανού το τάφο το θάψατε. Αθανάσιος Μπεζενόγλου, πρόκειται για σατανική συμπτώσεως. Ο δικός σας προσφυλής λέγεται Ευθύμιος Μπεζενόγλου. Εμείς το θάψαμε στον τάφο του Αθανασίου Μπεζενόγλου. Σατανικό πράγμα σας λέω. Όχι κυρία μου, κανείς δεν έκλαψε πάνω από τον γαμπρό σας. Ο Αθανάσιος Μπεζενόγλου ήταν άστεγος. Εκυδεύτη με έξοδα της ενορίας μας. Δεν υπήρχε κανένας να πάει στην κηδεία του. Αϊ, σώστη! Σώσαμε! Κυρία μου, να πιάσω το χέρι σας. Λίγο αέρα. Αέρα. Είστε του χορού. Τι ψάχνεις καλή μου. Η αίθουσα 2 εδώ είναι. Μάλιστα. Η δεξίωση έγινε. Η κηδεία τέλειωσε κι αυτή. Τέλος. Γαμώτη. Και του έλεγα το πρώτο ταξίτσι. Πάτησε το λιγάκι να προλάβω να δω το μπαμπάκα μου. Τώρα πότε θα το δω. Ούτε μια φωτογραφία του δεν έχω. Εσύ ήταν μια από τη μάνα σου. Πού είναι η μάνα σου? Πέθανε πέρσι. 2 μέρες πριν πέσει και ακόμα μου το είπε. Ο πατέρας σου μου λέει το και το. Μπεζενόγλου με το όνομα. Μπεζενόγλου. Τι, Μπεζενόγλου. Θανάσης Μπεζενόγλου, γνωστός στην πιάτσα και ως φιλίχτερας. Με πιάνει λοιπόν στα τελευταία της και μου λέει: ο πατέρας σου, αλήτης μεγάλος. Εγώ τον κράτησα μακριά. Τώρα σχεμαθές, ψάξε βρες. Μου γύρισαν τα μυαλά μου. Έφαγα τον τόπο να τον ψάχνω. Και τώρα που τον βρίσκω, νεκρό μου τον βρίσκουν οι κάλιες. Ζωντανό δεν μπορούσαν. Ποιες? Υγραμμένες στο ίδρυμα. Σε ίδρυμα έμενε ο πατέρας σου. Εγώ μένω σε ίδρυμα, ξενώνα από όλο και σε κόνο. Αλλά ξέρω τι θα κάνω. Δεν θα βγει ο πιτσιρικάς. Θανάση θα τον βάλω. Αθανάσιος Μπεζενόγλου Τζούνια. Ας την προϊσταμένη να κουρεύεται. Σώσο Κύριε το λαό σου. Ψέματα σου είπαμε. Η κηδεία δεν έγινε, τώρα θα γίνει. Τι, Δηλαδή, Τι δηλαδή? εδώ μέσα είναι ο πατέρας σου. πώς το ξέρετε. Αλίμονο. Ξέρεις ποια είμαι εγώ? Ποια. Η γιαγιά σου, παιδί μου. Τι. Τι? Η γιαγιά σου, παιδί μου, που δεν έχει που να αφήσει την περιουσία της, γιατί η οικογένεια δεν έχει. Γιαγιά. Εγώ γιαγιά. Ολόδικη μου γιαγιά. Κοριτσιά. Μην μου κάνετε καμιά πλάκα και τα μολύσω τώρα από μια ώρα και γυτερά. Μαζί θα το μεγαλώσουμε το θαλασσάκι. Θα περάσουμε ζάχαρη. Ακούς τι λέει η γιαγιά. Ο παιχτέρα μου γιαγιά. Θα περάσουμε ζάχαρη. Έχουμε γιαγιά. Ολόδικιά μας γιαγιά. Αχ, να το πάλι, να το. Κατορίμα, πού πάω. Από το μόλις βγεις έξω, πριν βγεις στην εκκλησία, στρίψε δεξιά. Μητέρα, έχεις όρεξη για χωρατά? Μανά, ρίξε καμιά ξυγά. Λοιπόν, ακούστε με καλά και οι δυο σας. Όπως ξέρετε, το ένα το τριόροφο το νοικιάζω και παίρνω εγώ τα ενίκια. Στο άλλο, παίρνεις εσύ ένα πάτωμα, εσύ το άλλο και εγώ μένω στο ρετυρέ με την κοπέλα και το θαλασσάκι μας. Και εσύ, ό,τι ακούς εδώ πέρα, θα το πάρεις μαζί σου στον τάφο. Γιατί αλλιώς
Δεν θα ψάλεις την άλλη Κυριακή. Θα σε ψάλουν. Και είπε ο Κύριος όταν έχοντες και μη ακούονται. Και με τρέχεις τόσα χρόνια μόνο για έναν όροφο. Ούτε να το σκέφτεσαι. Για κουρε κάτι πλάι. Αφού δεν σας άρεσε αυτό το σχέδιο, ακούστε το άλλο λοιπόν. Στο ένα τριόροφο, όπως σας είπα, το νοικιάζω και παίρνω εγώ τα νίκια. Στο άλλο, μένω εγώ στο ρετυρέ, η κοπέλα στη μέση και το ισόγειο με το κατάστημα το κρατάμε για το θανασάκι μας όταν θα μεγαλώσει. Και εμείς στα κομμάτια. Εγγόνα έχω, δυσέγγωνα έχω, ανάγκη δεν σας έχω. Πώς μου τη δίνει αυτό, κάθε τρεις και λίγο κατούρα και μια στάλα. Αχ, γιαγιάκα μου, να μπαίνω. Άσε ρε με πάνω να την αγκαλιάσουμε κι εμείς. Εσείς, ποια είστε εσείς? Εγώ είμαι η θεία σου, η αδερφή του πατέρα σου. Τι! Και εσείς? Εγώ είμαι αυτό που θα σου πει την αλήθεια. Εγώ είμαι η άλλη σου η θεία. Σε περιμέναμε να τον παραχώσουμε και να ησυχάσουμε. Γιατί δεν μου το είπατε πιο νωρίς, ρε κορίτσια? Δεν ξέραμε ότι θα έρθεις. Θέλαμε να το κάνουμε σε κλειστό οικογενειακό κύκλο. Θεόκλειστο. Καλή, ούτε τα ονόματά σας δεν ξέρω. Αρχοντούλα, η γιαγιά σου. Και οι θείες σου, Άννα και Νανά. Καλέ, μοιάζουν τα ονόματά σας. Έφεσε, όλα μοιάζουν. Γιαγιουλά, δεν τα ανοίγεις. Να μας δει όλες μαζί είναι χαρή. Σου δεν αντέχω άλλο! Τα έχω όλα τα κακά σκοπά της Παναγίας Αχράντου και περιλογημένης δεσποίνης υποθέτω του Αγίου Τιμίου Προδρόμου και Βαπτιστίου Ιωάννη του να γίνουν δόξων. Όχι, μόλις θυμήθηκα την τελευταία επιθυμία. Ήθελε να ταφεί με κλειστό το φέρετο. Τι έγινε, γυναίκα είχε. Ας σεβαστούμε την επιθυμία του. Αφού όταν αρρώστησε με τις αδερφές του δεν ήθελε να το βλέπει. Αχ, μπαμπακούλη μου, τρυφερούλη μου, να μην στεναχωρήσει κανένα. Άρε μάνα, γιατί να μην τον γνωρίσω. Κοριτσιά, πείτε μου τι άνθρωπος ήταν. Ψηλός. Και ματούλης. Δεν πρόσεχε. 10-10 τα σαραγλάκια. Και τσιγάρο. Πολύ τσιγάρο. Κάπνιζε. Σαλαρά. Εσύ θεία, δεν το ξέρες? Εγώ παιδί μου όλα τελευταία τα μαθαίνω. Και τουρσί, πολύ τουρσί. Τούτρες τουρσί και μετά την εγχείρηση. Βέβαια. Και τι ήθελες, να εκνευριστεί και να πιάσει κανένα γιατρό από το λαιμό πάλι? Τσαμπουκαλής ο μπαμπακούλης. Σπάσα τα νερά, σπάσα τα νερά. Όμορφα παιδό, άσε κάτω το φέρετρο και τσακούς όλα τα βαθιές αμέσως σου. Παίρνει βαθιές αμέσως. Έσως τη βόηθα μας. Είναι πάνω από τις δυνάμεις μας. Είναι το μικρόβιο της αρρώστιας Πεζεντόρου. Είδατε που αρχίζετε και εσείς και βρίσκετε το ομοιότητες. Όχι, τώρα τα παραλές. Δεν είναι όλα ίσα και όμοια. Ο παππούς ο Θήμιος κληρονόμησε το βασίλειο της Σταφίδας, αλλά πέθανε στην ψάθη. Αλλά αυτό το μικράκι, πώς τον είπανε μωρέ τον μπαμπά σου? Θανασάκης, Θάνος. Μπράβο, Θανασάκης ο Θάνος. Θα κληρονόμησε τα τριόροφα και θα πέρασε ζωή χαρισάμενη με τα νίκια. Να σου κάνουν τα τριόροφα και τα νίκια αν η μοίρα σου είναι σακατεμένη. Δηλαδή? Τα νίκια ήταν ίσα ίσα για να πληρώσει τις πρώτες του ανάγκες. Μετά τον έφεγε και αυτόν η καταραμένη. Κι αυτόν? Η Μαλαντή. Κι αυτόν η Μαλαντή? Αυτή που τα τρως όλα, τους φεσώνεις, τρέχεις, σε κυνηγάν, τα κουκουλώνεις και δεν φτάνεις? Αυτή. Ρε το φουκαρά! Ο μπαμπάς ο Θάνος ήταν πιο άτυχος από τον παππού το Θήμιο. Το χτύπησε η καταραμένη Μαλαντή όταν ήταν νέος. Πέρασε ένα μαρτύρι. Έφαγε
Όλη του την περιουσία κι αυτός. Πάνε τα τριόροφα. Και τη στιγμή που έτρεχαν να τον πιάσουν όλοι μαζί, εφορία, δανειστές, τελωνία, βάζε να πάει μια βόλτα μέχρι το πάρκο. Δεν είχε σέντ, ούτε λεωφορείο να πάρει. Κατέβηκε με τα πόδια. Είχε πολύ κόσμο, ήταν μια προεκλογική εκστρατεία εκεί πέρα, συγκέντρωση. Τράβας, πρόξε, σύρε, δώσε. Βρέθηκε μπροστά στην εξέδρα. Και συγκεκριμένα τη στιγμή που κατέβαινε ο ομιλητής στα σκαλοπάτια. Και τότε όλα έγιναν λευκά. Χιόνισε! Όχι! Έριξαν 3 κεσεδάκια από γιαούρτι στο πολιτικό. Τότε ο μπαμπάς ο Θήμιος έτρεξε. Έβγαλε την κλιβερσάτη του και πήγε και τον κάλυψε για να μην γίνει ρεζίλη ο πολιτικός, γιατί το λυπήθηκε. Και μάντεψε. Βγήκε. Τι, το κουμπί! Ποιο κουμπί! Ο πολιτικός. Βγήκε πρωθυπουργός. Και ο μπαμπάς ο Θάνος έγινε ο προσωπικός στυλίστας. Και αναγκάστηκε να με γεννήσει. Όπα. Για ξαναπιάσω λίγο αυτό. Ο μπαμπάς ο Θάνος ήταν πολύ άσχολος. Αλλά δεν είχε τα φώτα για να κάνει οικογένεια. Έτρεχε εκείνη τη μέρα πάνω κάτω και όλοι το ζητούσαν. Και βρέθηκε στη στιγμή την κατάλληλη. Και πάμε. Άντε βρε παιδιά, φέρτε το γραφείο. Εδώ. Σωστά. Όλα στις φάτε, καλέ. Πού είναι και αυτό το κορίτσι? Πού είναι ο Θάνος? Μέσα είναι. Προσπαθεί να πει στον Πελοπίδη να βάλει το κουστούμι. Αμήν Παναγία μου, βάλε το χέρι σου. Τελευταία φορά που γράφω εγώ λόγο και μετά εγώ παίρνω το ονοματιό μου. Τα είπαμε, γλυκερία μου. Να φύγω, να παντρευτώ, να γίνω μάνα και το από 10 χιλιόμετρα μωρέ, δεν θα ξαναπεράσω εγώ από εδώ. Να παντρευτείς. Και μάλιστα να καλοπαντρευτείς. Εγώ βρε θα σε πάω στην εκκλησία. Εγώ θα φροντίσω τα παιδιά σου. Όλα εγώ. Θυμάσαι βρε κουτό τότε που έγραφες το λόγο του Μακαρίτη του άντρα μου και ακούγαμε το Μακαρίτη να χορεύει? Ναι, θυμάμαι. Θυμάσαι που ήταν μικρός ο Πελοπιδάκος και έπαιζε εδώ μπροστά? Με την Μπάρμπη, το θυμάμαι. Όλα τα θυμάσαι. Τώρα λοιπόν που ο Μακαρίτης έγινε Μακαρίτης και ο Πελοπίδας μας ο νέος πρωθυπουργός, σου πάει βρε η καρδιά να φύγεις χωρίς να του γράψεις τουλάχιστον το πρώτο του διάγγελμα? Έτσι θα μας εγκαταλείψεις? Εγώ να σας εγκαταλείψω, κύριε Εβίτα. Όχι, γράμματα τέτοιες ώρες, έλα πάμε από την αρχή την προσφώνηση. Ναι, πολίτες και πολίτησες. Όχι, αυτό το έλεγε ο Μακαρίτης ο άντρας μου. Εντάξει, τώρα πειράζει να το λέει και ο γιος. Γλυκερία μου γλυκιά, συγκεντρώσου. Θέλουμε με το διάγγελμα αυτό να δείξουμε ότι με τον νέο πρόεδρο η χώρα γυρίζει νέα σελίδα. Μάλιστα. Τότε τιμημένε λαέ της χώρας μου. Αυτό είναι, τιμημένε λαέ της χώρας μου. Αυτό θα βάλουμε. Δεν το βάζει το σακάκι. Ποιο από τα 4? Κανένα. Το ένα είναι πολύ αμπιγέ, το άλλο είναι πολύ casual, το άλλο είναι σταυροκούμπι και μπλε. Εντάξει, εδώ που τα λέμε είναι σαν χοροδία κατηχητικού. Και η γραβάτα οριζόντιες ρίγες, πού τη βρήκαμε? Το άλλο το σε κοντένι. Ναι, το άλλο το κρύο με το σκίσιμο πίσω. Το άλλο του άρεσε. Αλλά δεν θέλει να φορέσει παντελόνι, θέλει να ρίσετε το σκίσιμο. Άλλο μου σώσε μας. Όλα κι όλα. 5 ώρες είμαι εδώ, τι άλλο να κάνω? Κατάφερα και έβγαλε μάσκαρα και μπαλαρίνες. Τον έφτασα μέχρι που κάμισε και σακάκι, τι άλλο να κάνω? Κάτω να φορέσει παντελόνι. Σου λέω δεν θέλει να ρίσετε το σκίσιμο. Θάνο μου, σε κλιπάρω. Πέφτω στα γόνατά σου. Κάνε τον Πελοπίδα να φορέσει παντελόνι και από μένα τι θέλεις? Ό,τι θέλω. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλω. Θέλω να γίνω μάνα. Εγώ πότε θα γίνω μάνα? Δεν έχει ψηφιστεί αυτό το μαθάνο που πες κάτι άλλο, κάνει πιο γρήγορο. Εντάξει. Ξέρεις τι θέλω? Τι? Θέλω εκείνο τον όμορφο τον Ξανθό, μπαίνοντας δεξιά στο σαλονάκι,
Εκείνον θέλω. Αλλά δεν ξέρω όνομα. Δικό σου. Δικός μου. Καλέ, δεν ξέρουμε αν είναι γκέι. Θα γίνει. Είσαι το μελοποιητό άκρα να πει στο μπαλκόνι να πει το διάγγελμα και σου υπόσχομαι ότι η μόνη γυναίκα που θα ξανακάσει αυτός θα είναι η μάνα του. Αχ, καλή κυρία. Είστε μια καταφερτζού εσείς. Εντάξει, θα προσπαθήσω μία τελευταία φορά, εντάξει. Πάω. Πού είχαμε μείνει? Τιμημένη λαέ της χώρας. Παρακάτω. Μετά τον ευνίδιο θάνατο του εμνής του πατρός μου, σήμερα που το έθνος μας διέρχεται μια από τις κρισιμότερες στιγμές στην νεότερη ιστορία του, το καθήκον με καλεί να σταθώ με χέρι στιβαρό στο πηδάλιο της διακυβέρνησης. Όχι πηδάλιο. Γιατί? Θα θυμηθούν το σκάνδαλο με τη βραγάτα του ναυτικού στο Πειρά. Στις επάλξεις της διακυβέρνησης. Θα θυμηθούν το σκάνδαλο με τις γυμνές φωτογραφίες του κάστρο της Ρόδου. Στο άρμα της διακυβέρνησης. Παπά, θα θυμηθούν το σκάνδαλο με το άρμα του καρνάβαλου στην Πάτρα. Γιατί να γράψω που ο γιος σας δεν έχει αφήσει σκάνδαλο για σκάνδαλο. Έγραψε κάτι που δεν με δυνάμεις μέσα. Μην μου φωνάσετε εμένα έτσι κύριε, με δεν μυαλό έχω, δεν μπορώ να το σκεφτώ. Έλα καλή μου, που άλλα προσωπικά τα παίρνεις. Έλα εδώ, παρασκόπησε τα ματάκια σου, έλα παλάκια. Ωραία, πάμε τώρα να συνεχίσουμε σιγά σιγά και γλυκά γλυκά το λόγο του νέου Προέδρου. Κολόνα μου, στήριγμά μου. Είμαι εγώ το στήριγμά σας. Το ένα και μοναδικό. Αλήθεια μου λέτε. Έχω πει βρε εγώ ποτέ ψέματα. Συνέχεια. Σε σένα βρε γλυκερία μου, όχι γενικά. Σε μένα όχι. Ωραία, πάμε τώρα να συνεχίσουμε το διαγγελματάκι μας από το καθήκον με καλή. Ναι, το καθήκον με καλεί να σταθώ με χέρι στιβαρό στην αιχμή του δόρατος. Γλυκερία. Ναι, κύριε. Θέλουμε κάτι που να δείχνει κύρος και αξιοπρέπεια. Και να μην περιλαμβάνει ούτε πεζικό, ούτε ναυτικό, ούτε πυροβολικό, ούτε πολέμος, ούτε δώρατα. Τότε πώς θα δείχνει κύρος και αξιοπρέπεια? Δεν ξέρω, βάλε κάτι αρχαίο. Αρχαίο? Ναι, γλυκερία μου, γι' αυτό είναι αρχαία, για να μας καλάς πάνω στις δύσκολες στιγμές. Φωνάστε κύριε, πείτε τίποτα δεν εκτιμάτε πώς θα κάνω. Εγώ για σας εδώ μες όλα στο βρόντο. Σταμάτα καλή μου, μην έχεις στήσει αυτή κανένας δημοσιογράφος και την πατήσουμε. Εντάξει, καλά, εντάξει. Γλυκερία, να το πιάσουμε από το καθήκον με καλή. Πάλι κλαίει αυτή η βρωμιάρα. Άστη να κλάψει όσο την παίρνει ακόμη, γιατί μετρημένα είναι τα ψωμιά της εδώ μέσα. Μητέρα, σας παρακαλώ. Εγώ σε παρακαλώ, Εβίτα. Όλοι εδώ μέσα ξέρουν ότι ανέχτηκες τόσα χρόνια την ερωμένη του άντρα σου μες στα πόδια σου για να μην δώσεις λαβή για σκάνδαλα. Αλλά η Σαμεδό ήταν. Ο νεκρός δεν δικαίωται, αλλά και η Μητέρα. Ντακό. Λακοκότη να πάει από εκεί που ήρθε. Μητέρα, η κυρία Παπαδοπούλου ήρθε να μας ανακοινώσει ότι αποχωρεί από τα καθήκοντά της και επιστρέφει στο χωριό της που στα μέσα σχέδιά της είναι η καριέρα και η οικογένεια. Τι θα πάρει, ξένο ή κουφό? Γιατί άνδρας που να μην ξέρει τις πομπές της μέσα εδώ σε αυτή τη χώρα δεν υπάρχει. Μητέρα. Καλά λέω εγώ. Ο κόσμος το έχει τύμπανο και εμείς κρυφό καμάρι. Αχ, αυτός ο μακαρίτης ο γιος μου, Θεός χωρέστον, αλλά τον έσαιρνε το φουστάνι. Αλλά ήσαμε εδώ ήταν. Ο νεκρός δεν δικαίωται. Και εσύ, κόρη μου, πολύ βαρύ σταυρό που βαλούσες τόσα χρόνια. Ασήκωτο, μητέρα. Και μην νομίζεις ότι επειδή δεν μιλούσα δεν ήξερα κιόλας. Τι ξέρατε? Για αυτή την κακορίζικη και το γιο μου. Αυτό ξέρατε. Γιατί τι άλλο έχει? Τι άλλο, μητέρα, πάνε αυτά τώρα. Περασμένα, ξεχασμένα. Ο Θεός τον απάψει την ψυχή του. Τώρα έχουμε τον πελοπιδάκο μας να φροντίζουμε. Οι ζωντανοί με τους ζωντανούς και οι πεθαμένοι με τους πεθαμένους. Εσύ, κορίτσι μου, θα γιάσεις. Εγώ πάω για χειροβήμ, μητέρα. Εσείς όμως γιατί είστε εδώ? Δεν θα έπρεπε να βήξετε στην αίθουσα της δεξίωσης? Εγώ ήρθα για να βάλω αυτό το ματόχαντρο στον εγγονό μου. Το πρώτο του διάγγελμα είναι, έτσι θα τον αφήσω. Αυτό το ματόχαντρο είχα βάλει και στο γιο μου, τον πατέρα του, και δεν τον πούλησε κανένας τόσα χρόνια από τη θέση του. Πού είναι? Μέσα, ετοιμάζεται. Πηγαίνει. Όχι, μητέρα, δώστε το ματόχαντρο, θα του το βάλω εγώ. Δεν το βάζει με τίποτα. Λέει ότι το παχαίνει στη λεκάνη. Ποιος είναι αυτός ο έξαλλος νεαρός? Διπλωματικός ακόλουθος. Ήρθε για την ορκομοσία του νέου Πρόεδρου. Από ποια χώρα? Από το Μαλάουι. Το Μαλάουι. Και αυτή η εθνική φορεσιά του Μαλάουι. Πάπου προς πάπου. Και αυτό που είπε κάτι για λεκάνη. Τη λεκάνη της τουαλέτας εννοεί η μητέρα. Ξέρετε τώρα πως είναι αυτοί οι ηθαγενείς. Πρώτη φορά βλέπουνε λεκάνη τουαλέτας και κάτι παθαίνουνε. Καλά. Πηγαίνετε όμως και εσείς τώρα να επιβλέψετε το catering, γιατί χωρίς τη δική σας υψηλή επιστασία, αύριο όλοι θα λένε ότι ο νέος πρόεδρος δεν μπορεί να οργανώσει ούτε το μπουφέ της ορκομοσίας του. Καλά, πηγαίνω, αλλά θα ξανάρθω. Ναι. Εγώ θα το βάλω το ματόφαντρο του Λεβέντη μου, του άντρα κλάμ.
Ρεβουάρ, πατέρα. Καλέ, ποιος είναι ο Άντρακλας? Ο Πενοπίτης. Ο Μορφάντρο να τον πεις. Νέο πρόεδρο να τον πεις. Άντρακλα δεν το λες με τίποτα. Αυτή να μην το μάθει. Καλά, γιατί να μην το μάθει? Γιαγιά του δεν είναι. Δεν ξέρει τίποτα τόσα χρόνια. Τι θες να ξέρεις, στο εξωτερικό μένει. Έρχεται μια-δυο φορές το χρόνο, το δίνουμε με παντελόνι και το βλέπει, χαίρεται και φέρει. Τι θες να ξέρει. Αχ, την καημένη τη γριούλα. Εγώ λέω να της το πούμε. Οι γέροι είναι καλοί άνθρωποι, θα καταλάβει. Ναι, ειδικά αυτή είναι τόσο καλή που φεύγει και θα σας σηκώσει και τα λεφτά της από το κόμμα και μετά και ο κυβερνήτης, ούτε και ο Τάκης θα γκρεμνά δεν βγαίνει ο Πελοπίδας. Τέλος πάντων, πες μου τώρα μέσα τι γίνεται. Μέσα τι γίνεται, βράζει και γίνεται. Ζηνάει σαν γαϊδούρι, δεν θέλει να το βάλει με τίποτα. Δεν μπορώ να το βάλω μόνος μου. Πάμε τις βοηθούς νιώ, που τους κρατάω τα πόδια. Πάμε. Μπουμπούκι εδώ μέσα και πως με καταντήσετε. Πότε θα παντρευτώ, πότε θα γίνω πάντα. Κυρία Παπαδοπούλου. Βοήθεια, ασφάλεια, κυρία Βίτα! Κυρία Παπαδοπούλου, μη φωνάζετε. Αυτό είναι ο δημοσιογράφος είμαι κι εγώ, που έχω να ταΐσω τα 4 παιδιά μου. Σας πάει η καρδιά να αφήσετε 4 στόματα στον δρόμο να πεινάσουν? Εσείς που όλοι ξέρουμε ότι είστε το διαμάντι του πρωθυπουργικού μας γραφείου. Διαμάντι, 1000 καρατίων. Όχι, σας ξέρω, σας τα όνια. Βοήθεια, ασφάλεια, κυρία Βίτα! Εντάξει, κυρία Παπαδοπούλου, δεν υπάρχει λόγος να φωνάζετε. Θα φύγω. Εγώ φταίω όμως, που ήθελα να αποκαταστήσω το όνομά σας. Ίσως γιατί από μακριά σας θαύμαζα. Και ήθελα να αποκαταστήσω το όνομά σας, λέγω, γιατί οι ανέσχυτοι αυτοί συναδελφοί μου του κίτρινου τύπου μολύνουν τα τελευταία χρόνια με όλα αυτά τα δημοσιεύματα. Αλλά δεν πειράζει. Καλή συνέχεια στο έργο σας και καλή συνέχεια στο δήμαρχο. Συγγνώμη, κυρία... Μάχη αγοραστού. Κυρία Μάχη μου, ήθελα να σας πω ότι με τιμά πάρα πολύ η πρότασή σας, αλλά δυστυχώς υπάρχουν λόγοι άκρος. Άμα ήταν εμέσως τώρα κάτι θα γινόταν, αλλά τώρα που η κατάσταση είναι άκρος ακραία. Ακραία? Μάλιστα. Δηλαδή θέλετε να μας πείτε ότι μπορείτε να σχολιάσετε τα δημοσιεύματα του κίτρινου τύπου, αλλά δεν το κάνετε γιατί η κατάσταση είναι άκρος ακραία. Μάλιστα. Θέλετε να δοκιμάσουμε κάτι? Θα σας ρωτάω εγώ και εσύ θα μου απαντάτε με ένα ναι ή με ένα όχι. Δεν ξέρω. Όχι, δεν ξέρετε κυρία Παπαδοπούλου, αυτό θα κάνουμε. Λοιπόν, είναι αλήθεια ότι οι σχέσεις σας με τον Μακαρίτη ερχόταν στο προσκήνιο σε περιόδους κρίσεων και ανασχηματισμών? Όχι. Είναι αλήθεια ότι ερχόταν στο προσκήνιο από το μουμουέ για να καλύψουν κάποιο άλλο θέμα? Ναι. Ναι. Μήπως πρόκειται για κρατικό μυστικό? Ναι. Μήπως πρόκειται και για κάποιο κυβερνητικό απόρριτο? Ναι. Όχι, μια δήλωση μόνο, μια δήλωση. Ράστε και πάτησε ό,τι έχει, από κασετόφωνο μέχρι σκουλαρίκι. Σε πήραξε μπουμπούκι μου. Όχι πολύ, πάντως ήταν πονόψυχη και με καλές προθέσεις. Ναι, αυτές οι καλές προθέσεις μας έφαγαν. Τέλος πάντων, πού είχαμε μείνει? Είχαμε μείνει τη βιμένη λαέ της χώρας μου. Ναι, παρακάτω. Λοιπόν, ωραία. Το καθήκον με καλεί να σταθώ με χέρι στιβαρό επάνω στα μνημεία του ένδοξου παρελθόντος μας για να χαράξουμε μαζί μια ένδοξη πορεία στο μέλλον. Στούσε, κοριτσάρα μου. Αυτό το λέει σου τόσα χρόνια και ακόμα με εντυπωσιάζεις. Ναι. Ωραία, τώρα θέλουμε να κάνουμε μια σύνδεση με τον Μακαρίτη. Συγγνώμη, τόση ώρα δεν θέλαμε με τον καινούριο πρόεδρο χώρα να γυρίσει καινούρια σελίδα. Καινούρια σελίδα, γλυκερία μου, όχι καινούριο βιβλίο. Άκουμε που σου λέω. Μια σύνδεση με Μακαρίτες είναι απαραίτητη για να έρθει ο λαός στα ίσα του. Και τι να συνδέσω? Το καλό δεν στο πίνακα. Τι να συνδέσει, γλυκερία μου, τον τέσου με τον μη. Δεν θέλει και πολύ ομοιότητες βγάζουν εμάς. Ναι, αυτή τη συγκεκριμένη ομοιότητα θέλουμε να κρύψουμε. Να φύγω να παντρευτώ να γίνω μάνα. Στο μέλλον, γλυκερία μου, πορεία στο μέλλον. Παρακάτω. Στο μέλλον, ναι. Μετά, και ακολουθώντας τα χνάρια του πατέρα μου, που με την πυγμή και την αποφασιστικότητά του εδραίωσε τη θέση της χώρας μας στο διεθνές κοινωνικό-οικονομικό πολιτικό στερέωμα. Παρανάσα. Θα σηκώσω ψηλά το λάβαρο των εκτιμένων μας φωνάζοντας. Ναι. Φωνάζοντας. Ναι. Δεν μου έρχονται. Δεν μου έρχονται, γλυκερία μου. Κάτι πρέπει να φωνάζει. Ας φωνάξει βοήθεια, καλό όπως όλοι μας. Γλυκερία μου, συγκεντρώσου, δεν έχουμε
διαλέξετε να βγάλετε ολόκληρη τη χώρα μας από τον σκοταδισμό, θα μπορούσατε να γίνετε, πώς να το πω, η ηρωίδα του έθνου. Δεν θέλω να γίνω ηρωίδα. Η νεράιδα των παραμυθιών. Ούτε νεράιδα θέλω να γίνω. Το ίδρυμα των παιδιών σας. Των παιδιών μου. Των παιδιών σας. Δεν έχω παιδιά! Κυρία Παπαδοπούλου μου, θα κάνετε και 1 και 2 και 3 και 4 παιδιά. Αρκεί πολλοί άντρες της χώρας να μάθουν ότι είστε θύμα. Το θύμα μιας πλεκτάνης. Το μόνο που μένει να κάνετε είναι να μας πείτε το μυστικό ότι... Ο Μακαρίτης ήταν αδερφή. Excuse me. Ο Μακαρίτης ήταν αδερφή. Είχε αδερφή. Ήταν αδερφή. Τι αδερφή? Αδερφή νοσοκόμα. Τι αδερφή, καλέ, γκέι, σικιά, κουνιστός. Τον έπαιρνε. Θεός χώρομε. Ο Μακαρίτης. Μάλιστα. Ο δικός μας Μακαρίτης. Μάλιστα. Και ο πολύ κατωτεδρός μαζί σας. Μούσι. Και το σκάνδαλο με τα κοτεράκια. Μούσι αρχιμανδρίτη. Το ίδρυμα του πολιτικού στίβου. Αυτός. Ο πιο εξαιρετικός της χώρας. Αυτός. Αχ, κύριε Παπαδοπούλου, να σας μιλήσω. Θεέ μου. Αμάν. Εσένα, κορίτσι μου, δεν έχουν όρια οι ορμές σου. Καλέ. Παναγιά και Απόστολη. Με παρεξηγήσατε. Ασφαλώς, ασφαλώς. Και άλλη παρεξηγημένη ποια είναι? Είναι υπεύθυνη τύπου. Μάχη αγοραστού. Ναι, κυρία Μάχη, ήθελε να ελέγξει τις μικροφωνικές. Από εδώ, κυρία Από εδώ, Μάχη. από εδώ, ναι, από εδώ. Εσύ γιατί δεν μας άδειασες ακόμα τη γωνιά? Εγώ τώρα θα... Κυρία μου, θέλω να αλλάξουμε λίγο το τελευταίο. Μητέρα! Τι κάνετε εδώ, μητέρα? Εγώ, αυτή. Ναι, η κυρία Παπαδοπούλου. Κυρία Παπαδοπούλου, θα χρειαστούμε τις υπηρεσίες σας για μια τελευταία φορά και μετά σας παρακαλώ να αποχωρήσετε. Ένα δευτερόλεπτο. Έξω! Δρόμο! Μητέρα, θα μου επιτρέψετε να πω 2 τελευταίες κουβέντες με την κυρία Παπαδοπούλου? Ους! Αν δεν εξαγνιστεί ο χώρος, δεν μπορώ να βάλω το μετόχοντρο στον οικονόμο. Μητέρα, σας παρακαλώ. Αφήστε με να πω 2 τελευταία λόγια και μετά μπορείτε, θα αποχωρήσει. Θέλεις επιτέλους να τις ταψάρεις, να γιάσεις το στόμα σου. Να έχεις την ευχή μου. Τι κάνετε, μητέρα? Θα καθίσω λίγο εδώ και θα παρακολουθώ. Δεν θα σε ενοχλήσω καθόλου. Α, όχι, μητέρα, δεν μπορώ, μπροστά σας ντρέπομαι. Ελεύθερα. Θα σε βοηθήσω κιόλας. Σκρόφο! Σκύλα! Αντροχωρίστρα! Μητέρα, δεν μπορώ να λειτουργήσω μπροστά σας. Πηγαίνετε έξω και σας υπόσχομαι να φωνάζω αρκετά δυνατά ώστε να μ' ακούτε. Καλά. Φεύγω για χάρη σου. Αλλά όσο μπορείς πιο δυνατά. Δεν άλλες! Έβγε, κόρη. Ούσου δράμα! Η κυρία μου, σε παρακαλώ, ξανασκέψου το. Άλλαξε το τελευταίο κομμάτι να μπορέσει να το μάθει και σου υπόσχομαι θα φέρω το πρωτοπορικό τσέντα σε πάω όπου θέλεις. Δεν ακούω. Ου, σκόφα! Έλα, σε παρακαλώ, βρε κυρία μου. Ου, σκύλα! Έλα, βρε κυρία μου, ξανασκέψου το. Ου, αντροχωρίστρα! Έλα, βρε κυρία μου, αφού το ξέρω δεν σου πάει κάτι για να μας αφήσει αβοήθητους. Ασόψετε η ευαισθησία μου. Πείτε μου τι δεν μπορεί να πει. Το κοινωνικό, οικονομικό, πολιτικό στερέωμα. Το πιάνει το άσπρο του. Εντάξει, θα το κάνουμε διεθνές σκηνικό. Κοριτσάρα μου! Και το μονάτος απ' άκρη σ' άκρη. Έχουμε πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Τον ενοχλούν τα σύμφωνα. Τι σύμφωνο? Όλα. Και τι να τα κάνουμε? Βγάλτα. Και τι θα πει μωρέ? Όχι, βρε κυρία μου, βάλε άλλες λέξεις πιο πλωτές, πιο ανοιγμένες. Θα τα κάνουμε αναλάζοντας τα πέρατα της οικουμένη. Μπράβο, κυρία μου, και στο ζήτο το έθνος. Αυτό το θήτα με τον ύπο πολύ μου το κουράζει στον ουρανίσκο. Μήπως θα τα αλλάζετε? Του έχουμε αλλάξει τα φώτα του έθνους, κυρία Βίτα. Πώς κάνει κι αυτός μια θυσία? Έχεις δίκιο το κακό μαθημένο να στρώσει κάτω κόλλο καμιά φορά. Άμα πια δεν του στρώνει τον κόλλο. Ποιο? Το παντελόνι. Αφού είναι ραμμένο πάνω του. Α, λέει ότι όταν τον στενεύει δεν ευθύνεται για τις συνέπειες. Ποιες συνέπειες? Όταν τον στενεύει ερεθίζεται. Θεέ μου, σαν τη Μαρία Αντουανέτα θα πάω. Το Εθνικιστικό Συντηρητικό Κόμμα έχει άνοδο 13%. Χιλιάδες λαού περιμένει το διάγγελμα του νέου Πρόεδρου. Εκατοντάδες δημοσιογράφοι είναι διακτηνισμένοι παντού και εμείς θα βγάλουμε στο μπαλκόνι τον νέο Πρόεδρο, ερεθισμένοι επειδή το κόβει στο καβάλι. Αγαπημένοι μου συνεργάτες, ας χαιρετηθούμε και ας φιληθούμε για την τελευταία φορά πριν μας λιντσάρουν οι δημοσιογράφοι. Α, ήρθαν οι δημοσιογράφοι, είναι Πάλι εσύ εδώ, ασφάλεια! Καλά, καλά. Αυτά άκουσα μέρα πλέον τέος, κυρία Πρόεδρε, γιατί εγώ τώρα ξέρω. Τι ξέρει? Τι ξέρετε? Ξέρω ότι το Πρωθυπουργικό Γραφείο έχει μια άκρο στιλική πλευρά. Α, καλά, ξέρει. Ξέρω. Ασφάλεια! Δεν καταλαβαίνω τι εννοείται.
Λέω για τις ιδιαίτερες προτιμήσεις του αρχηγού του κράτους. Αυτή στη γη. Ξέρει. Κυρία. Συγγνώμη, μου επιτρέπετε να σας πω κάτι? Όχι τώρα, Γλυκερία, δεν είναι η ώρα. Λέγε πώς θα θέλεις. Πόσα θέλω. Οι σωστοί δημοσιογράφοι, κυρία μου, δεν εξαγοράζονται. Ο λόγος μου θα γίνει μαχαίρι και θα μπει σε αυτό το σάπιο κατεστημένο και θα χώνει και θα χώνει και θα χώνει και θα χώνει μέχρι να βγει όλο το κατακάθι. Έχει πολύ ζεστή Λοιπόν, φαντάζομαι εσείς είστε στενός συνάδελφος. Εγώ το ντύνω, το ξεντίνω. Τι λέω, μπίγκο. Ντροπή σας, κυρία μου, να καταδικάζετε έτσι έναν άνθρωπο για το τι κάνει στον ιδιωτικό του βίο πριν καν δοκιμαστεί στο δημόσιο. Ρατσισμός, τι λέω, φασισμός, σκέτος φασισμός. Συμφωνώ. Συμφωνούν. Και θα δοκιμάστηκε, πάνω στο κεφάλι μας δοκιμάστηκε τόσα χρόνια. Εδώ στην κηδεία βρήκαμε άπαντες να βεβαιωθούμε ότι πέθανε. Ποιος πέθανε? Γλυκερία, τι λέει? Αυτό προσπαθώ να σας εξηγήσω τόση ώρα και δεν με αφήνετε. Άκου το καημένο το πελοπίδα, ορίστε, το φάγανε! Το φάγανε! Βάλε παντελόνι και βάλε παντελόνι! Αφού είναι γεννημένος για τεψιές! Έτσι, να τα φίλια, άκου το πελοπίδα! Θα γινότανε μεγάλος και τρανός πρωθυπουργός όταν πέρατα την κυβέρνηση! Το φάγανε με το παντελόνι! Με ένα σβάρο δυο τριγώνια ατέος, πρώτη κυρία. Του χρόνου θα γράφω στους New York Times. Εβίτα, είσαι καλά. Δεν ακούω τίποτα. Γλυκερία. Μάλιστα, κύριε Εβίτα. Θέλεις να γίνεις μάνα? Μάλιστα, κύριε Εβίτα. Θάνο. Ναι, κυρία. Θέλεις να συνεχίσω να πληρώνω τους άντρες της προσωπικής σου ασφάλειας για να μην σε του λουμνάζουν σκληροπυρηνική της γειτονιάς σου? Βέβαια, κυρία. Κυρία... Μάχη αγοραστού. Κυρία Αγοραστού, θέλετε να μην βρείτε ξανά δουλειά σε αυτή τη χώρα ή να αναλάβετε το Υπουργείο Τύπου? Ορίστε. Θα το πω για μια τελευταία φορά. Θέλετε να αναλάβετε το Υπουργείο Τύπου? Θέλω, ναι. Ωραία, αγαπημένοι μου συνεργάτες, σκασμός. Όλη στην τελική ευθεία για την ορκομοσία του νέου Πρόεδρου. Ζει και βασιλεύει. Ζει τελικά! Άντε καλή με φάγανε! Με κοψογονιάσανε! Εσείς, κύριε Ακόλουθε, δεν έπρεπε να είστε στην εξέδρα των επισήμων για την ορκομοσία? Ποιος Ακόλουθε? Εσείς τι υπεύθυνοι τύπου είστε? Δεν ξέρετε ούτε τους προσκεκλημένους για την ορκομοσία? Μητέρα, νομίζω ότι ήρθε η ώρα για το ματόχαντρο. Δεν νομίζω. Όσο μερικά άτομα είναι ανεπιθύμητα και είναι μέσα στο πρωθυπουργικό γραφείο, δεν μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά και θέλω μια πολλή εξήγηση γιατί δεν εξηγιάστηκε ακόμα ο χώρος. Μητέρα, θα σας εξηγήσω εγώ, γιατί αν δεν σας εξηγήσω εγώ, ποιος θα σας εξηγήσει? Η κυρία Παπαδοπούλου από εδώ πρόκειται να έρθει γάμου κοινωνία με το διπλωματικό ακόλουθο. Εγώ με αυτόν! Εγώ με αυτή! Και αποχωρεί, λέγω, από τα καθήκοντά της και πρόκειται να μετικήσουν στη δημοκρατία του Μαλάουι, πολύ μακριά από εδώ, όπου θα ζήσουν με άφθονους οικονομικούς πόρους και πολλά παιδιά, δύο εκ των οποίων είναι στον δρόμο, καθώς η κυρία Παπαδοπούλου εγκυμονεί δίδυμα. Καλά θα γίνω μάνα! Δεν θέλω δίδυμα. Αυτά θα κάνει τώρα. Όσο και την κυρία Αγοραστού, μετά από μακρόχρονη καριέρα στα διεθνή δημοσιογραφικά μέσα, είναι η νέα υπουργός τύπου. Πρώτη φορά ακούω το όνομά της. Έτσι είναι σωστά ευθυνοί οι δημοσιογράφοι. Δεν τους ξέρει τη μάνα τους μέχρι να αναλάβουν το Υπουργείο Τύπου. Έχει εδώ κανείς καμιά πορεία? Κανείς. Μητέρα, ο χώρος εξαγνίστηκε, μπορείτε να περάσετε μέσα για το μοτόχοντρο. Αχ, δεν πρόλαβα, αρχίσανε. Αχ, τις τελικές διορθώσεις για το δεύτερο κείμενο. Δεν πειράζει και το αρχικό καλό ήτανε, μωρέ. Καλέ, πάμε να δούμε. Αυτός είναι σωστός Λεβέντης. Αχ, καλέ, όταν σε κόψει το καβάλο γίνεσαι πιο σπιτός. Τιμημένη ΕΛΑΕ της χώρας μου, μετά τον ευνίδιο θάνατο του ελληνίστου πατρός μου, σήμερα που το έθνος μας διέρχεται μία από τις χρησιμότερες στιγμές στη νεότερη ιστορία του, το καθήκον με καλεί να σταθώ με χέρι στιβαρό επάνω στα μνημεία του ένδοξου παρελθόντος μας, για να χαράξουμε μαζί μια εξίσου ένδοξη πορεία στο μέλλον, ακολουθώντας τα χνάρια του πατέρα μου, που με την πυγμή και την αποφασιστικότητά του εδραίωσε τη θέση της χώρας μας στο διεθνές κοινωνικο-οικονομικο-πολιτικό στερέο. Θα σηκώσω ψηλά το λάβαρο των κεκτημένου μας, φωνάζοντας δυνατά «Απάκρι σάκρι! Ζήτω Πέτρος!» Καλέ, αυτός είναι... Χριστός ο Μακαρίτης!
Μπαρικέλος. Αχ, να είσαι καλά ρε παλικάρι μου, να είσαι καλά. Στεναχώσατε. Ναι. Α, ζεσταίνεστε τώρα. Ναι. Το κεφάλι μου, ρε. Το κεφάλι μου μπορεί να σπάσει. Μπορεί να σπάσει. Κανείς δεν κοινάει κανέναν. Κι όλοι έχουν ένα γιο. Κανείς δεν κρατάει τα λεφτά που του έτυχαν. Κι όλοι στο τέλος τα ξανακερδίζουν. Κανείς δεν θέλει να κάνει κακό σε κανέναν. Κι όλοι κοιτάνε το τομάρι τους. Και εκεί που έρχεται η καταστροφή, όλοι σώζονται. Εγώ θα τρελαθώ. Δεν μπορώ, θα τρελαθώ. Αλλά πες μου, ρε παλικάρι μου, σε παρακαλώ δηλαδή. Πώς θα τελειώσει όλο αυτό? Μία λύση υπάρχει. Να φύγω σε εξωτερικό. Να κάνω μια καινούρια. Εκεί η κατάρα του Πεζελόγλου δεν θα με βλάψει. Γιατί? Είναι γραμμένο ότι αν κάποιος με το όνομα Πεζελόγλου βγει έξω από τα σύνορα, ελευθερώνεται. Φύγε! Φύγε, λέω, βρε, φύγε! Πάρε το καλάθι σου, τις φωτογραφίες σου, τα κοιτάκια σου και δρόμο. Δεν σε είδα, δεν σε ξέρω. Εδώ εμείς με τα παιδιά, πού είστε ρε παιδιά, κατάσχουμε και τους τοίχους και άντε στην ευχή της Παναγίας. Αλλά το σιδερικό σε μένα, παλικάρι. Αποκριάται. Είναι αυτή η μαλαντή. Ξέρω. Άντε στο καλό και να μας γράφεις. Άντε καλέ, ακόμα εδώ είσαι. Πού να πάω? Δεν έχω φράγκο. Κατάλαβα. Ορίστε. Φτάνουν. Φτάνουν για το εισιτήριο. Φτάνουν και περισσεύουν. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. Όχι, να μην με ευχαριστήσεις, να μην με φιλήσεις γιατί μπορεί να με κολλήσεις. Στο καλό ρε παλικάρι μου και να προσέχεις. Και από εδώ και πέρα τέρματα, κουκουλώματα, τέρματα, φυσώματα, τέρματα, ψέματα, όλα νύχτα. Καθαρά και ντόπλα, εντάξει παλικάρι μου. Άντε, στο καλό, άντε. Φεύγω εγώ. Ναι, έλα γεια. Ναι. Παίρνω το πρώτο αεροπλάνο. Ναι, με το δικό μου το διαβατήριο, ναι. Βρέθηκε μια Αγία. Πώς σας λένε? Πουλχερία. Η Αγία Πουλχερία. Ναι. Θα σας εξηγήσω όλα. Ναι. Θα σου πω τι ώρα φτάνω, ναι. Τι έκανε λέει? Καλά ρε ανόητε. Πού πόνταρες, αυτό το αργό. Εσύ, αυτό το διαλυθούμε λέει. Γρήγορα πει να το αλλάξει. Παίξω το διπλό. Ναι. Πόνταρα και κάτι άλλο, έχω κάτι ψηλά στην άκρη. Ναι. Όχι, έλα τώρα. Γεια. Άμα δεν είσαι πάνω από το κεφάλι του, σκαχάλια τα κάνω. Φεύγω τώρα, φεύγω. Στο καλό παλικάρι μου, στο καλό. Καλό παιδί, αλλά δεν σώζεται με τίποτα. Χριστός ο Παναγιστής. Αρχικά εσάς, εκ μέρους όλων μας, ένα μεγάλο ευχαριστώ που είστε εδώ και κάθε φορά γεμίζετε με αγάπη την αίθουσα και σε κάθε προσπάθειά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Αναστάσιο Μπίλια για τα υπέροχα σκηνικά του. Κάθε φορά μας γεμίζει με καινούργιες εικόνες και είναι πολύ όμορφο. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά, όλη αυτή την ομάδα που πραγματικά δίνουν πολύ το πολυτιμότερο το χρόνο τους για να βλέπετε εσείς αυτό το αποτέλεσμα. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε ένα καινούριο κορίτσι νέο στην ομάδα μας που έχει επιλεγεί το μακιγιάζ και το ευχαριστούμε πολύ. Είναι η κυρία Πέτρα. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω εκ μέρους όλων μας
όλους τους αρρωγούς αυτής της προσπάθειας και θα ήθελα πάρα πολύ να πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ στον δήμαρχό μας και στον κύριο Γιώργο και αν θέλετε θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλες και όλους που συμμετέχετε στη θεατρική ομάδα εδώ και μαζί με την θεατρική ομάδα των Λιμεναρίων είστε η αιχμή του δώρατο στην πολιτιστική προσπάθεια του Δήμου, μαζί βέβαια με τη χορηγία, την γοτική, την μεικτή και είμαστε υπερήφανοι για το έργο σας. Σας ευχαριστούμε που δίνετε τον εαυτό σας αφιλοκερδός για να μπορέσουμε εμείς έτσι να ζούμε στιγμές που δεν είναι τόσο εύκολο για εμάς εδώ στη Θάσο. Ξέρετε, θέατρο δεν υπάρχει, δεν είμαστε μια πόλη, άρα χωρίς εσάς δεν θα μπορούσαμε να ζήσουμε αυτές τις στιγμές. Σας ευχαριστώ πραγματικά μέσα από την καρδιά μου εκ μέρους όλου του κόσμου και χαίρομαι που πραγματικά σε κάθε σας προσπάθεια ο κόσμος ανταποκρίνεται όλο ένα και περισσότερο. Σας ευχαριστώ και παρακαλώ να δώσετε τώρα το επόμενο ραντεβού με όλους εμάς. Έκτακτη παράσταση τη Δευτέρα. Πείτε το στον κόσμο. Έχουμε μέχρι τώρα αρκετές κρατήσεις. Πείτε το ότι έχουμε ακόμα μία παράσταση τη Δευτέρα, τελευταία παράσταση και η σκηνοθέτη μας θα αποφασίσει για το επόμενο έργο.